Καλησπέρα, καλησπέρα. Ζωή στον αυτόματο, επεισόδιο 1 και παρθενικό, αν και θα γυρίσουμε και το επεισόδιο 0, μετά το πρώτο μας recording, εδώ με τον αγαπητό Μάρκο Κορβέση. Μάρκο, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πολύ χαίρομαι που θα ξεκινήσουμε αυτό το επεισόδιο μαζί. Η χαρά είναι όλη δικιά μου και δικιά μας θα έλεγα, γιατί είσαι ένας πολύ ιδιαίτερος άνθρωπος. Θα ήθελα πριν μου παρουσιαστείς εσύ λίγο τι κάνεις, πώς το κάνεις κτλ. Θα ήθελα να σου πω εγώ λίγο το πώς σε βλέπω. Πώς θα σε παρουσίαζα εγώ, αν είναι ok μαζί σου. Φυσικά. Εντάξει, με τον Μάρκο την χάνει να γνωριζόμαστε κάποια χρόνια τώρα, ακολουθιόμασταν online, μετά έχουμε κάνει και κάποιες συνεργασίες offline, αλλά για μένα ο Μάρκος είναι μια παλιά ψυχή, για όποιον αποδέχεται αυτό τον όρο. Ένας άνθρωπος έτσι που στηρίζεται στις αξίες του, που στηρίζεται στα πιστεύω του και δεν θα μπορούσε να νοιάζεται λιγότερο για το τι λένε οι άνθρωποι τριγύρω του για τη ζωή του. He couldn't care less about other people's opinions, noise και πραγματικά τον θαυμάζω πολύ γι' αυτό. Ό,τι και αν κάνει, από career counseling, σε ομιλίες, σε χιλιάδες podcast που τον καλούνε, πραγματικά τα κάνει όλα με το δικό του τρόπο, με την αγνή του ψυχή. Και νομίζω χρειαζόμαστε και στην Ελλάδα και παντού περισσότερους Μάρκους να μοιράζονται έτσι με ευγένεια τις σκέψεις τους. Αυτή ήταν η δικιά μου σκέψη και Μάρκο, αν θα ήθελες εσύ να κάνεις λίγο το πιο επίσημο, ας πούμε έτσι, για το κοινό που δεν σε ξέρει ακόμα. Τι κάνεις, πού βρίσκεσαι? Καταρχήν χαίρομαι πάρα πολύ που το μοιράστηκες αυτό. Έλεγα wow, ευχαριστώ πάρα πολύ, like speechless που λέμε. Και όντως ναι, κάνω ό,τι μπορώ για να ακολουθώ τις αξίες μου, τις οποίες συνέχεια ξέρεις αυτό που λέμε fine tuning, δηλαδή συνέχεια κοιτάω να έρθω όλο και πιο κοντά στις αξίες μου, να είμαι όσο γίνεται 100% aligned, δηλαδή να σχετίζονται με όλα αυτά που κάνω. Και μπορώ να μιλήσουμε αργότερα γι' αυτό και για το Ikigai που έχω σαν φιλοσοφία ζωής και εργασίας. Ναι, είμαι σύμβουλος καριέρας από το 2018. Έχω βοηθήσει άτομα και συνεχίζω να βοηθάω άτομα να βρουν μια νέα καλύτερη εργασία, να αλλάξουν καριέρα ή ακόμα και να ξεκινήσουν κάτι δικό τους σαν online freelancers με online υπηρεσίες. Ωραία. Και αυτό το κάνω online από τότε. Είμαι και digital nomad από το 2018, δηλαδή ταξιδεύω σε διάφορες χώρες και εργάζομαι εξ αποστάσεως. Τώρα είμαι στο Βιετνάμ που κάνουμε αυτό το επεισόδιο. Έχω βοηθήσει άτομα σε πάνω από 50 χώρες. Ξεκίνησα στην αρχή με την Ελλάδα και σιγά σιγά ουσιαστικά έκανα μια επέκταση της υπηρεσίας μου international και έχω αρχίσει ακόμα και να απορώ πώς με βρίσκουν μερικοί. Είχα άτομα από Μαλδίβες, από Μαυρίκιο, από Κατάρ, από Ισλανδία και άλλες χώρες έτσι πιο ιδιαίτερες ας πούμε. Ουσμπεκιστάν, μου είχε τύχει μια κοπέλα. Οπότε ναι, από διάφορες χώρες έτσι, που βοηθάω άτομα και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνω γιατί είναι αυτό που λέμε transformational σε πολλές περιπτώσεις. Βλέπω άτομα που πάνε σε μια εργασία με πενταπλάσιες αποδοχές, όχι 20% πάνω, ακόμα και πενταπλάσιες αποδοχές από ό,τι παίρνανε. Βλέπω άτομα που αλλάζουν τελείως τη ζωή τους, είτε είναι μόνοι τους, είτε είναι με σύντροφο, είτε είναι με παιδιά, οικογένειες. Όχι μόνο αλλάζουν την καριέρα τους, αλλά ακόμα και μετακομίζουν σε νέες περιοχές, σε νέες χώρες και νέες υπήρους, μόνοι τους με τον σύντροφο, με τα παιδιά και γενικά αλλάζουν όλη τους τη ζωή. Μ' αρέσει πάρα πολύ όλο αυτό. Είναι κάτι που έχει κάποια πράγματα που γίνονται πιο άμεσα, όπως να βρει κάποιος μια εργασία πιο άμεσα, και κάποια πράγματα που χρειάζονται λίγο χρόνο, που είναι αλλαγή καριέρας και ζωής και όλο το lifestyle ουσιαστικά. Ζαλίστηκα γιατί άρχισα και εγώ και ονειρευόμουν. Τώρα όντας και οικογενειάρχης, πώς είναι η νομαδική ζωή σαν οικογενειάρχης. Ίσως το nomad, δεν θέλω να πω lifestyle, αλλά τέλος πάντων ο νομαδισμός είναι ένα από τα αρχικά πράγματα που μας ένωσαν.
έχουμε κοινό πάθος, αν και εγώ τα τελευταία χρόνια δεν είμαι nomad με την τυπική του έννοια. Τι από μικρός σκεφτόσουν να ζεις εντάξει, παλιά δεν υπήρχε το term digital nomad. Λέγαμε να δουλεύουμε από απόσταση ή να έχουμε γεωγραφική ελευθερία. Τι είναι αυτό που σε τράβηξε τόσο πολύ σε σε αυτή τη διαδικασία ζωής? Ωραία. Εδώ να ξεκινήσω να πω κάτι που θυμήθηκα πρόσφατα. Στις Πανελλήνιες της Δευτέρας Λυκείου το 2001, αν θυμάμαι καλά, ήταν θέμα στην έκθεση η τηλεργασία. Η πρώτη μου επαφή με την τηλεργασία ήταν στη Δευτέρα Λυκείου στις Πανελλήνιες που είπε σε θέμα στην έκθεση. Νομίζω ήταν το 2001. Το είχα ψάξει με το ChatGPT και το είχε πει ναι, τότε ήταν, ξέρω εγώ, όντως η τηλεργασία στα θέμα έκθεσης κτλ. Και το θυμήθηκα και το επιβεβαιώσα με το ChatGPT. Έτσι ήταν η πρώτη μου επαφή. Αλλά τότε δεν ήξερα τι είναι ουσιαστικά. Στη συνέχεια, όταν σπούδαζα το 2003 με 2007, μπήκε το μικρόβιο μέσα μου για την Νοτιοανατολική Ασία. Ήταν κάποιος γνωστός μου που πήγε στην Ταϊλάνδη και κάποιοι άλλοι που πήγαν στον Μπαλί και λέω τι όμορφα είναι εκεί πέρα. Μ' αρέσει πάρα πολύ έτσι, όλη αυτή η τροπική κατάσταση. Και το είχα στο μυαλό μου από τότε για Νοτιοανατολική Ασία. Το 2017 που ανακάλυψα το επάγγελμα του συμβούλου καριέρας και από τότε άρχισα να ασχολούμαι με το career coaching, τη συμβουλευτική καριέρα και όλα αυτά. Ξεκίνησα να παρακολουθώ διάφορα συνέδρια και workshops και meetups και τέτοια πράγματα και έτυχε να πάω σε ένα event σε coworking space της Αθήνας, από τα πρώτα coworking space της Αθήνας, και είχε ένα event που ήταν Digital Nomads. Και ήταν η πρώτη μου επαφή με Digital Nomads τότε, κάπου εκεί 2017 με 2018 κάπου εκεί, γνώρισα τους πρώτους ξένους Digital Nomads. Ήταν μια κοπέλα από τη Ρωσία, αν θυμάμαι καλά, και ένα παλικάρι από το Περού και μερικοί ακόμα. Και ξεκίνησα να κάνω παρέα με τον τύπο από το Περού, ο οποίος ήταν Digital Nomad και CEO μεγάλης marketing εταιρείας στο Καναδά με 250 άτομα προσωπικό. Και ήταν Digital Nomad. Τον οποίο θα τον έχουμε και ομιλητή στο φεστιβάλ της Αθήνας που θα κάνουμε για Digital Nomad το Σεπτέμβριο του 2025. Θα μιλήσουμε πιο μετά γι' αυτό. Ναι, ναι. Λοιπόν, θα έρθει και ομιλητής αυτός. Αυτό ήταν η πρώτη μου ουσιαστικά εμπειρία με Digital Nomads. Και έλεγα, wow, τι ωραία είναι όλο αυτό που κάνει και πάει από εδώ και από εκεί και εργάζεται εξ αποστάσεως. Και έτσι ξεκίνησα κι εγώ να το ψάχνω για το πώς κι εγώ μπορώ να κάνω τα πάντα εξ αποστάσεως. Φαντάσου είχα γνωρίσει και άλλους συμβούλους καριέρας στην Ελλάδα και στην Αθήνα τότε που τα ψάχνα στην αρχή και μου έλεγε, ας πούμε, θυμάμαι ένας άλλος τότε μέντορας μου, ο Γιώργος, μου λέει, Μάρκο, είμαι πολύ χαρούμενος, έκανα γραφείο στην Αθήνα. Που εγώ ήμουν χαρούμενος φυσικά με τη χαρά του, αλλά είχα στο μυαλό μου γιατί έκανε γραφείο, αφού μπορεί να το κάνει από το σπίτι. Ξέρεις, δεν μου κόλλαγε, ας πούμε, το γραφείο. Και από τότε ξεκίνησα να το ψάχνω και τα έκανα όλα εξ αποστάσεως από το 2018 και από τότε έχω πάει σε 37 χώρες και το τελευταίο, ας πούμε, 1,5 χρόνο είμαι κυρίως στο Βιετνάμ. 1,5 χρόνος έχει περάσει. Wow. Τι σε έκανε να μείνεις παραπάνω, έχοντας ταξιδέψει σε πόσες χώρες τώρα? 37. 37, οκ, και ανεβαίνουν. Να υποθέσω ότι το Βιετνάμ είναι η αγαπημένη σου χώρα. Ναι, αυτή τη στιγμή είναι η αγαπημένη μου χώρα. Κοίτα, σαν χώρα θα έλεγα ότι μου αρέσει πάρα πολύ και η Ταϊλάνδη. Πάρα πολύ. Σαν χώρα. Σαν μέρος για να μείνω σαν βάση μου είμαι στην πόλη Ντανάνκ, στο κεντρικό Βιετνάμ, που μέχρι τώρα την Ντανάνκ την έχω νούμερο 1 από όλα τα μέρη που έχω πάει, με την έννοια ότι καλύπτει σχεδόν όλα αυτά που θα ήθελα, όλες τις ανάγκες μου κτλ. Φυσικά έχω πάει και σε πιο ωραία μέρη, κάποια τροπικά νησιά που μου αρέσουν πάρα πολύ, τα οποία όμως έχουν διάφορες ελλείψεις, οπότε προτιμώ την Ντανάκ. Αν μου έλεγες παράδειγμα, Μάρκο, προτιμάς τις Μαλδίβες ή την Ντανάκ, θα σου έλεγα την Ντανάκ. Ναι, οι Μαλδίβες είναι πανέμορφες, αλλά δεν έχουν nomad community, δεν έχουν meetups και workshops και όλα αυτά που μου αρέσουν. Δηλαδή, πολλά πράγματα λείπουν από εκεί, αλλά θα πήγαινα μόνο για διακοπές, όχι για να μείνω εκεί, ας πούμε. Άρα το community είναι πολύ σημαντικό στην επιλογή σου στο Ακριβώς. μέρος που κυρίως, ας πούμε, μένεις. Ναι, ακόμα και εδώ, ας πούμε, το Χόι-Αν που είναι δίπλα μας, μισή ώρα από εδώ, είναι πανέμορφο, αλλά προτιμώ να μένω στην Ντανάκ, γιατί η Ντανάκ έχει μεγάλο community. Ωραία, σούπερ. Οκ. Συνεχίζουμε. Λέγαμε για την Ντανάνκ. Τι σε ενδιαφέρει, γιατί είναι τόσο σημαντικό το community για σένα, όχι μόνο ως προς την Ντανάνκ, παρατηρώντας σε όλα αυτά τα χρόνια,
συνέχεια έχεις την έμφυτη τάση για δημιουργία κοινοτήτων, να ανοίξεις εσύ σε μια κοινότητα. Τώρα μιλάμε κυρίως των digital nomad, ας πούμε, ή και γενικά. Τι είναι αυτό που σε παρακινεί? Είναι η εξωστρέφεια? Ποια ανάγκη σου θεωρείς καλύπτεται? Είναι γενικά, θα έλεγα, έτσι σε πρώτη φάση, γιατί θυμάμαι από το 2009, βασικά ναι, και από τις σπουδές μου, ακόμα και από τις σπουδές μου ήμουνα σε κοινότητες. Πριν τις σπουδές και πριν τις σπουδές, μπορώ να πω, απλά ήταν σε πιο φάση gaming κοινότητες. Παίζαμε παιχνίδια, ας πούμε. Παίζαμε ένα παιχνίδι, τις Φιλετικές Μάχες, που ήταν online παιχνίδι στρατηγικής, και ήμασταν εκατοντάδες άτομα. Πέρα από το ότι παίζαμε το παιχνίδι, πηγαίναμε για καφέ, πηγαίναμε σε ταβέρνες, πηγαίναμε από εδώ και από εκεί, κάναμε παρέα. Οπότε είχαμε gaming κοινότητα. Μετά μετά τις σπουδές πάλι ήμουν σε διάφορες κοινότητες. Οπότε το έχω γενικά αυτό με τις κοινότητες. Και μετά από όλα αυτά τα χρόνια που είμαι σε κοινότητες, αποφάσισα να χτίσω και εγώ μια κοινότητα, η οποία έχει σχέση με τους digital nomads και πιο συγκεκριμένα με digital nomads που είναι online freelancers, όπως coaches, consultants, marketeers και άλλα άτομα που προσφέρουν online υπηρεσίες ή θέλουν να γίνουν. Πάνε προς τα εκεί ουσιαστικά. Οπότε ναι, μου αρέσει πάρα πολύ γιατί καταρχήν γνωρίζω φανταστικά άτομα όλη την ώρα. Συνέχεια γνωρίζω κόσμο και μαθαίνω καινούργια πράγματα, νέες εμπειρίες, νέα ερεθίσματα, νέες γνώσεις, χτίζω ικανότητες, που είναι αυτό που λέμε you don't know what you don't know. Δεν ξέρεις τι δεν ξέρεις. Οπότε γνωρίζοντας όλα αυτά τα άτομα, ανοίγει πάρα πολύ το μυαλό μου σε νέες δυνατότητες, προσωπικές ευκαιρίες, επαγγελματικές ευκαιρίες, εκπαιδευτικές ευκαιρίες, όλα αυτά, ας πούμε, για μένα είναι αυτό που λέμε mind blown. Δηλαδή, πραγματικά έχω γνωρίσει φανταστικά άτομα, μαθαίνω πολλά πράγματα και όχι μόνο αυτό, είναι και το αντίκτυπο ότι μου αρέσει και εμένα να βοηθάω. Δουλεύω και να κάνω coaching και consulting και mentoring και να δίνω πληροφορίες του τύπου για άμα θέλεις, ξέρω εγώ, SIM κάρτα στο Vietnam, πήγαινε στην τάδε εταιρεία. Αν θες να αγοράσεις μετά το ATM χωρίς προμήθειες, πήγαινε στο τάδε ATM. Γενικά μου αρέσει να βοηθάω κόσμο, ακόμα και αν είναι απλές πληροφορίες για traveling, για ταξίδια και τέτοια πράγματα. Αυτό το έχουμε βιώσει και εμείς εδώ στο Social Hackers Academy, όπου είχαμε συνεργαστεί παλαιότερα. Εσύ εθελοντικά ήρθες και γύρισες σε ένα course για δημιουργία βιογραφικού σημειώματος, το οποίο αυτή τη στιγμή πλάκα-πλάκα δεν σου έχω κάνει catch-up. Το έχουν δει πάνω από 1.100 άνθρωποι της δικιάς μας οργάνωσης, αλλά και των άλλων οργανώσεων, τις οποίους βοηθάμε και έχουμε μοιραστεί κάποια από τα εκπαιδευτικά μας υλικά, συμπεριλαμβανομένο και του δικού σου, και πολλοί άνθρωποι έχουν πάρει αξία μέσω της εθελοντικής σου δράσης και σε ευχαριστούμε εκ νέου γι' αυτό. Μάρκο, σου κάνω μια ερώτηση και μετά μέσα από την απάντησή σου μου έρχονται άλλες 2-3 ερωτήσεις. Δεν ξέρω πόσες ώρες θα κάτσουμε εδώ. Όχι πολλές, εντάξει, το worries. Αλλά θέλω να πάμε λίγο στην αρχή. Γιατί εδώ στο podcast Ζωή στον Αυτόματο μας ενδιαφέρει πολύ, όπως λένε, το origin story. Από πού ξεκίνησε ο ήρωάς μας το ταξίδι. Γιατί ξέρουμε αυτή τη στιγμή που βρίσκεσαι, είναι πιο εύκολο να το διακρίνουμε. Μπαίνουμε στο LinkedIn σου, στο Instagram, οπουδήποτε. Στο LinkedIn θα πρότεινα ασυζητητή. Όποιος θέλει να δει, πέρα από το να σε συμβουλευτεί να αγοράσει τις υπηρεσίες σου σχετικά με το LinkedIn, για εμένα το LinkedIn του Μάρκου είναι όποιος μου λέει πώς να κάνω το LinkedIn μου, γιατί έχουμε και εμείς κάποια τέτοια request, λέω πηγαίνετε στο Μάρκος Κορβέσης, και αντιγράψτε ό,τι κάνει, γιατί το κάνεις τέλεια. Και θα ήθελα λίγο να μου πεις, πριν γίνεις σύμβουλος καριέρας, πες μας λίγο την ιστορία σου. Ας το πιάσουμε από πολύ πίσω. Από παιδί, που μεγάλωσες, ποιες ήταν οι προσλαμβάνουσές σου, τα όνειρά σου, ό,τι θα ήθελες να μοιραστείς για την παιδική ηλικία. Ναι, καταρχήν, σαν παιδί, μεγάλωσα στην Αφιάλη Κερατσινίου, εκεί στο προάστιο του Πειραιά. Όταν ήμουν παιδί, εντάξει, είχα διάφορα στο μυαλό μου επαγγελματικά, όπως θυμάμαι μια περίοδο ήθελα να γίνω ραλίστας, να οδηγάω ράλι. Άλλη περίοδο ήθελα να γίνω αστροναύτης. Αυτό ακόμα το έχω στο μυαλό μου, κατά κάποιο τρόπο. Όχι σαν αστροναύτης, αλλά σαν traveler ίσως, space traveler, γιατί ήδη γίνεται από πέρσι αυτό. Ναι, αυτά είχα στο μυαλό μου στην αρχή. Μετά για κάποιο λόγο με τραβούσε η διοίκηση επιχειρήσεων, γενικά επιχειρηματικότητα. Είχα μετά στο μυαλό μου τη διοίκηση επιχειρήσεων σαν νούμερο 1 και μετά άλλες σχολές και τελικά πέρασα τότε στη σχολή
χρηματοοικονομικής και ελεκτικής, που είναι λογιστικά ουσιαστικά, έτσι, λογιστικά και τέτοια. Πέρασα από τους τελευταίους στη σχολή. Παρ' όλα αυτά κατάφερα να τερματίσω πρώτος ανάμεσα σε 300 άτομα. Είχα το καλύτερο βαθμό από 300 άτομα με 3 υποτροφίες στις 3 από το Ίδρυμα Κρατικού σε θέματα επίδοσης, performance scholarships. Μετά με πωλήσεις υπηρεσιών B2B. Από την αρχή ήμουν σε πωλήσεις B2B, το οποίο το έκανα για 5-6 χρόνια. Πέρασα από Χρυσό Οδηγό, πέρασα από Hewlett Packard, από Vodafone, από άλλες εταιρείες τεχνολογίας, κυρίως θέματα τεχνολογίας, laptop, server, IT, τέτοια πράγματα. Το έκανα για 5-6 χρόνια. Είδα ότι παρόλο που με ενθουσιάζει η τεχνολογία, δεν μου τέριαζε. Δεν ήμουν από τους τύπους, κάτσε να πάω σπίτι μου τώρα να δω τις τελευταίες εξελίξεις στην τεχνολογία. Παρόλο που με ενθουσιάζει, δεν είχα τέτοιο πάθος. Και μετά λέω, ωραία, θα δοκιμάσω κάτι καινούριο. Είχα τότε σαν χόμπι το χορό, μπατσάτα sensual, και τότε χόρευα και σάλσα και κάποια άλλα. Και λέω, ωραία, τότε είχα και μια κοπέλα που ήταν χορεύτρια και λέω, ας δοκιμάσω να κάνω το χόμπι μου επάγγελμα. Και άρχισα να είμαι δάσκαλος χορού ή βοηθός δασκάλας χορού, να διοργανώνω Latin party σε όλη την Αττική και σε κρουαζιερόπλαιο που πήγαινε ήδη από πρωί, έγινα μονοήμερες. Χορεύαμε πάνω στο πλοίο, χορογραφίες, συνόδευα Latin bands και τραγουδίστριες και τραγουδιστές και χόρευα το κοινό, διάφορα πράγματα για ένα χρόνο. Και μετά ανακάλυψα το επάγγελμα που κάνω τώρα, του συμβούλου καριέρας, το οποίο τότε είχα χωρίσει τότε με την κοπέλα αυτή μου τη χορεύτρια, ήμουν άνεργος γιατί είχα σταματήσει όλα αυτά που έκανα για να βρω κάτι καινούριο και χρωστούσα ένα δάνειο στη τράπεζα, στην Alpha Bank, χρωστούσα ένα λογαριασμό στη ΔΕΗ. Γενικά καλά πήγαινε αυτό, αρχές 2017. Οπότε παρόλα αυτά όμως ξεκίνησα να ζητάω βοήθεια και ζητούσα βοήθεια από οργανισμούς, από ΜΚΟ, από ΚΙΝΣΕΠ, κοινωνικές επιχειρήσεις, από εταιρείες. Βοήθεια κυρίως για να συμμετέχω δωρεάν σε συνέδρια, σε online courses, σε εκπαιδευτικά προγράμματα, certifications, και βρεθήκαν διάφορες εταιρείες και οργανισμοί και με βοήθησαν. Μου έδωσαν, ας πούμε, πρώτη επιστοποίηση που έκανα στο NLP, νευρογλωσσικό προγραμματισμό. Τελείως δωρεάν αυτό. Αυτό το πήρες δωρεάν και πώς το πήρες αυτό δωρεάν? Πώς το διεκδίκησες? Με κάποιον τρόπο ήταν ανοιχτή το scholarship? Ουσιαστικά το διεκδίκησα. Έκανε τότε ο οργανισμός NOL κάποια προγράμματα που τους έλεγε Μέλλον Accelerators, επιταχυντές δεξιοτήτων σε διάφορους δήμους της Αττικής. Στο Δήμο Κερατσινίου δεν είχε κάτι, οπότε έκανα αιτήσεις σε άλλους δήμους, Δήμο Γαλατσίου και κάτι άλλους, και φυσικά με απέλυταν γιατί δεν ήμουν δημότης των συγκεκριμένων δήμων. Τόσα ενδιαφέροντα πράγματα. Θέλω όμως να επαναφέρω κάτι που είπες, ένα διαμαντάκι, το οποίο θα ήθελα να το κρατήσουμε. Ότι ήσουν για 4 μήνες, δούλευες σαν financial controller, συγγνώμη, τα ελληνικά μου θέλουν λίγο βοήθεια κάποιες φορές, και ότι έτυχε σε εισαγωγικά να το δοκιμάσει μέσα στο στρατό και το απέρριψες. Και πραγματικά σε όλους τους νέους ανθρώπους εκεί έξω και τους μη νέους, μην ξοδεύετε 4-5 χρόνια σπουδών, χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες ευρώ επένδυσης στη σπουδή κάποιου πράγματος που δεν γνωρίζεις ακόμα αν θα σου αρέσει. Γιατί στα χαρτιά αυτό σε ενδιέφερε. Στην πράξη όμως τελικά δεν σου άρεσε και δεν ήταν μόνο το κομμάτι του στρατού, ο οποίο εντάξει είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα εκεί μέσα ούτως ή άλλως, αλλά γενικά πηγαίνετε και δοκιμάστε. 4 μήνες, 3 μήνες, πηγαίνετε δωρεάν, κάντε ένα internship, αν φυσικά μπορείτε να το υποστηρίξετε αυτό. Μην επενδύετε τόσο χρόνο. Και η εκπαίδευση δωρεάν, που έχουμε τη χαρά. Τώρα, αν είναι καλή ή κακή, μπορούμε να το εξετάσουμε σε διαφορετική συνθήκη. Η εκπαίδευση δεν είναι ποτέ δωρεάν. Γιατί αν εσύ χάσεις ή επενδύσεις, πες το πως θες, 4 χρόνια του χρόνου σου, το κόστος ευκαιρίας, το opportunity cost, είναι τεράστιο. Και επειδή τα χρόνια πίσω δεν γυρνούν, να ξοδέψεις 4 χρόνια και μετά να συνειδητοποιήσεις σε 2 μήνες ότι δεν σου άρεσε, ρε φίλε, πήγαινε, κάνε το καλοκαίρι πριν μπει στη σχολή, πήγαινε σε ένα λογιστικό γραφείο και δες. Και άμα σου αρέσει, φυσικά πήγαινε all in. Κάνε και 10 master, κάνε και PhD, κάνε και ό,τι γουστάρεις. Αλλά δοκίμασέ το δωρεάν, πραγματικά δωρεάν.
Αλλά πήγαινε δες, μίλα με 10 managers. Είναι χαρούμενοι. Θες να γίνεις σαν αυτούς? Άμα δεν θες να γίνεις σαν αυτούς, γιατί να επενδύσεις όλα αυτά τα χρόνια? Η ζωή είναι πολύ σύντομη και ο χρόνος είναι το μοναδικό πραγματικό νόμισμα. Όλα τα άλλα έρχονται. Τα ευρώ, τα δολάρια, τα βιετναμέζικα dong, αν θυμάμαι VND, ναι. Όλα αυτά έρχονται. Θα ακολουθήσουν. Άμα παράγεις αξία για τον κόσμο, σίγουρα θα έρθουν. Βέβαια. Ωραία. Μετά ήθελες να γίνεις σύμβουλος καριέρας, ακολούθησες και μετά ήρθε στη ζωή σου η Lead Compass, μια εταιρεία επαγγελματικής σταδιοδρομίας. Αλλά πες μας εσύ λίγο περισσότερα και για το πώς μπήκες στην εταιρεία, αυτά που έμαθες, αυτά που συνέβησαν, ό,τι θα ήθελες να μοιραστείς σχετικά με αυτό. Ναι, όταν ανακάλυψα το επάγγελμα του Συμβούλου Καριέρας, λέω: ωραία, πώς γίνεται αυτό το επάγγελμα, ποιοι το κάνουν, ποιες είναι οι υπηρεσίες, με ποιον τρόπο γίνεται, σε ποιους το κάνουν, άρχισα να το ψάχνω. Και στην αρχή έκανα την έρευνά μου, ρωτούσα κόσμο να δω ποιοι το κάνουν και έλεγα: ωραία, υπάρχουν σύμβουλοι καριέρας σε ΜΚΟ που βοηθούν πρόσφυγες. Άλλοι βοηθούν άτομα με αναπηρία. Άλλοι βοηθούν αστέγους. Άλλοι βοηθούν μακροχρόνια ανέργους. Άλλοι σύμβουλοι καριέρας είναι freelancers. Άλλοι έχουν δικά τους γραφεία με προσωπικό. Άλλοι είναι σε γραφεία διασύνδεσης σε δημόσια ή ιδιωτικά πανεπιστήμια και κολέγια. Σύμβουλοι καριέρας. Άλλοι ήταν με σύνταξη βιογραφικών, άλλοι βοηθούσαν άτομα μηχανογραφικά και πανελλήνης και master και τέτοια, άλλοι βοηθούσαν executives στο επόμενο τους βήμα, δηλαδή πάρα πολλά διαφορετικά πράγματα. Και εγώ ξεκίνησα, ζήτησα από μία ΜΚΟ να πάω σαν εθελοντής, να προσφέρω κάποιες υπηρεσίες για να μάθω. Εκείνοι τότε βοηθούσαν πρόσφυγες και μετανάστες. Δεν είχαν κάποια θέση εθελοντική, αλλά είχαν σεμινάρια και μου δώσαν δωρεάν πρόσβαση στα σεμινάρια τους για να έρθω πιο κοντά στην κοινότητα αυτή και να δω τι ανάγκες έχει αυτή η κοινότητα κτλ. Και μάθαινα και από εκεί πράγματα. Έτσι ανακάλυψα ότι όντως είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ και μου ταιριάζει. Άρχισα μετά να ψάχνω, ωραία, ποιοι το κάνουν αυτό κτλ. Ξεκίνησα στο να προσήγησα, είχα βρει τη Lead Compass τότε που ήταν στη Θεσσαλονίκη με γραφείο. Και πήγα σε κάτι ημέρες καριέρα, σε ένα job festival, να τους γνωρίσω τότε εκεί πέρα, στη Θεσσαλονίκη. Φυσικά με δικά μου έξω, δηλαδή πήρα τρένα, λεωφορεία κτλ. Ξενοδοχεία, τα πάντα. Μόνο και μόνο για να πάω στο φεστιβάλ στη Θεσσαλονίκη, για να γνωρίσω τα στελέχη της Lead Compass, να δω να ταιριάζουμε για συνεργασία. Τότε δεν είχαν κάποια ανάγκη. Οπότε ξεκίνησα εγώ να ετοιμάζομαι να κάνω κάτι δικό μου. Και άρχισα να ετοιμάζω κάτι δικό μου με το λογιστή μου, να φτιάξω σιγά σιγά website, παρουσιάσεις, υλικό. Και ένα μήνα πριν ξεκινήσω τη δική μου επιχείρηση, με προσεγγίζει η Lead Compass και μου λέει: α, Μάρκο, θέλουμε να συνεργαστούμε. Έχουμε τώρα, ας πούμε, αυτό το περιθώριο κτλ. Και τελικά ξεκίνησα τη συνεργασία με την Lead Compass τότε. Σε πρώτη φάση, σαν εξωτερικός συνεργάτης, για να δούμε πώς θα πάει η συνεργασία, και μετά από λίγους μήνες, σαν συνιδιοκτήτης. Οπότε από τέλη του 2018 με αρχές του 2019 ήμουν συνιδιοκτήτης της εταιρείας, της Lead Compass, που προσφέραμε υπηρεσίες και μετά άλλες υπηρεσίες όπως LinkedIn, προετοιμασία συνέντευξης, συμβουλευτική καριέρας, για αλλαγή καριέρας κτλ. Έμεινα στην εταιρεία μέχρι αρχές του 2025 και από αρχές του 2025 έφυγα από την εταιρεία, κρατώντας μια μικρή συνεργασία σαν εξωτερικός συνεργάτης, και έχω ξεκινήσει δική μου εταιρεία που έχει full στόχο international κοινό, είναι τα πάντα στα αγγλικά, ενώ από περιεχόμενο, γιατί έχω πελάτες από όλο τον κόσμο, από πάνω από 50 χώρες, και η στόχη μου είναι να βοηθάω άτομα με συμβουλευτική καριέρας, με έβρεση καλύτερης εργασίας, ειδικά remote, ειδικά εργασία εξ αποστάσεως, εκεί ειδικεύομαι περισσότερο, ή ακόμα και να αλλάξουν καριέρα ή να ξεκινήσουν δική τους online επιχείρηση με υπηρεσίες. Αυτό είναι το story συνοπτικά. Ναι, πολύ, πολύ γρήγορα. Ξανά τόσες ερωτήσεις. Για να κάνεις το transition σε συμβουλευτική καριέρας, πώς ήταν η διαδικασία της μάθησης? Γιατί, κάποια πράγματα, ας πούμε το νιάξιμο για τους ανθρώπους, η σωστή επικοινωνία, το πάθος σου, αυτά τα είχες ήδη. Πώς προετοιμάστηκες εκπαιδευτικά? Ανέφερες τα εργαστήρια και όλα αυτά, αλλά υπήρξαν κάποια άλλα βήματα σε σχέση με την εκπαίδευσή σου? Ναι, εδώ καταρχήν να πω ότι δεν έκανα μεταπτυχιακό. Καταρχήν, όταν ξεκίνησα να κάνω την έρευνα, άρχισα να ρωτάω ειδικούς ενός συμβούλου καριέρας που είχαν ήδη εμπειρία.
Το οποίο όμως διαπίστωσα ότι ο καθένας έχει τη δική του, ας πούμε, φιλοσοφία κτλ. Άρχισα να ρωτάω περισσότερους για να έχω διαφορετικές γνώμες. Ας πούμε, το πρώτο άτομο που ρώτησα μου λέει: πρέπει να έχεις μεταπτυχιακό στη συμβουλευτική καριέρα και αυτή τη στιγμή δεν είναι ενεργό. Πρέπει να περιμένεις να το ξαναενεργοποιήσουν. Που το ενεργοποίησανε μετά, αλλά διαπίστωσα μετά από έρευνα που έκανα ότι δεν μου χρειάζονταν το μεταπτυχιακό. Το συγκεκριμένο τουλάχιστον, για αυτά που θέλω να κάνω. Ήταν ένα άλλο που ήταν στην Κύπρο με 6.000 ευρώ, αν θυμάμαι καλά, ένα αντίστοιχο, το οποίο όμως από έρευνα που έκανα πάλι δεν μου ταιριάζει για αυτά που θέλω να κάνω εγώ. Αν είχε άλλη στόχευση το μεταπτυχιακό. Άλλο άτομο μου είχε πει: πρέπει να είσαι 20 χρόνια σε HR κλάδο για να γίνεις μετά σύμβουλος καριέρας. Που ούτε αυτό ίσχυε ουσιαστικά. Άρα άρχισα να ρωτάω τι παίζει γενικά. Βρήκα ευτυχώς μέσω LinkedIn συμβούλους καριέρας πολύ έμπειρους και επιτυχημένους από ΗΠΑ και Καναδά, και αυτοί μου ανοίξαν τα μάτια και με βοήθησαν να προχωρήσω και να πάω μπροστά ουσιαστικά. Και πέρα από αυτό, από τα άτομα που βρήκα στο LinkedIn και τους ρωτούσα και με βοηθούσαν οι άνθρωποι με συμβουλές. Παρακολούθησα πάνω από 200 σεμινάρια, workshops, webinars, online courses, events κτλ. Το 2017 μόνο. Δηλαδή είχα 200 plus events, δηλαδή σχεδόν κάθε μέρα ήμουν σε κάποιο σεμινάριο ή σε κάποιο workshop, συν προσωπικό διάβασμα στο ίντερνετ με άρθρα, με εκπαιδευτικά βίντεο, με διάφορα πράγματα, συν τον εθελοντισμό, συν πρακτική εξάσκηση με φίλους, με συγγενείς, ξαδέρφια κτλ. Να τους βοηθάω για να παίρνω και εγώ εμπειρία κτλ. Οπότε έκανα πάρα πολλά πράγματα το 2017 για να πάρω μπροστά. Μέχρι που μία από τις εκπαιδεύτριές μου αρχές του 2018 μου λέει, που της έλεγα με ενθουσιασμό, έκανα και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό, μου λέει: Μάρκο, σταμάτα να μαθαίνεις, ξεκίνα να κάνεις. Και λέω: σαν να έχει δίκιο. Γιατί συνέχεια μάθαινα, αλλά δεν έμπαινα στην πράξη. Ναι. Πολύ, πολύ ενδιαφέρον, και εγώ έχω μια αντίστοιχη εμπειρία όπου εγώ δεν σπούδασα business με τον τυπικό τρόπο, ας πούμε, του πανεπιστημίου ή ενός MBA, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε τέτοιο, αλλά ακολούθησα ενός δικού μου μέντορα από την Αμερική, που έτυχε, γίναμε και συνιδρυτές του Social Hackers Academy, και διάβασα πάνω από 100 βιβλία για business. Ταυτόχρονα και εγώ άκουγα κυρίως podcast. Τότε τα podcast δεν ήταν τόσο διαδεδομένα όπως αυτή τη στιγμή. Δεν ήταν καν βίντεο, ήταν όλα audio podcasts. Υπήρχε λίγο μικρότερο engagement. Όταν διαβάζεις, συμμετέχεις και κάνεις και πράκτης αυτό που διαβάζεις, δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος. Τουλάχιστον σε πράγματα όπως αυτά που κάνουμε εμείς. Άμα θες να γίνεις δικηγόρος, ιατρός, ψυχολόγος, καλή ώρα, και τα λοιπά, που χρειάζεται πτυχίο, το formal education, ναι, φυσικά πήγαινε κάτω. Αξίζει η επένδυση, αν είσαι σίγουρος ότι αυτό είναι για σένα. Αλλά πραγματικά δεν χρειάζεται. Βρες έναν-δυο ανθρώπους, ακολούθα τον Μάρκο, ακολούθα κάποιον άλλον με τον οποίο συνδέεσαι καλά, και απλά αντέγραψε με την καλή έννοια αυτό που κάνει. Δεν είναι κάποιο rocket science και δεν χρειάζονται άπειρα λεφτά. Άπειρη ενέργεια ενδεχομένως τα πρώτα 2, 3, 5 χρόνια, μέχρι έτσι να ξεκινήσει η εταιρεία σου και να πηγαίνει καλά, αλλά αυτό. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Σωστά. Ναι. Θα ήθελα σε αυτή τη φάση να μιλήσουμε λίγο για το Ikigai. Γιατί ανέφερα και εγώ, ξέρεις, να είσαι σίγουρος ότι αυτό που θες να κάνεις είναι αυτό για το οποίο πραγματικά θες να επενδύσεις χρόνο και χρήμα. Τι είναι το Ikigai, πώς είναι η υπηρεσία η οποία προσφέρεις, είναι η κύρια σου υπηρεσία αυτή τη στιγμή? Ωραία, ουσιαστικά προσφέρω 3 υπηρεσίες αυτή τη στιγμή. Μία είναι πιο πρακτική, με συμβουλές σε μία συνεδρία. Κάνουμε εξατομικευμένες συμβουλές βιογραφικού, βελτίωσης βιογραφικού, LinkedIn, αξιοποίησης LinkedIn για branding, αναζήτηση και όλα αυτά. Στέλνω και πάνω από 15 αρχεία με έξτρα συμβουλές και πληροφορίες. Πιο πρακτική υπηρεσία. Η άλλη υπηρεσία είναι το Ikigai, που είναι 7 συνεδρίες με 10 ασκήσεις, και θα πούμε για το Ikigai τι είναι κτλ. Και άλλη υπηρεσία είναι για άτομα που θέλουν να ξεκινήσουν και να αναπτύξουν δική τους online επιχείρηση. Online freelancing επιχείρηση, που εκεί είναι πακέτα ουσιαστικά συνεδριών και βλέπουμε διάφορα πράγματα. Τώρα για το Ikigai, καταρχήν να πούμε τι δεν είναι το Ikigai. Λοιπόν, το Ikigai, να το πιάσω από την αρχή. Το Ikigai ουσιαστικά και εγώ το έμαθα από το γαλάζιο βιβλίο που δημοσιεύτηκε το 2016 και έγινε best seller. Από εκεί το μάθα εγώ αρχικά το Ikigai.
όπως και πολλά άτομα στην Ελλάδα και γενικά στην Ευρώπη και στην Αμερική μάθανε το Ikigai από αυτό το συγκεκριμένο βιβλίο. Το βιβλίο έχει ένα διάγραμμα, το Venn diagram, που είναι ένα purpose tool ουσιαστικά, έτσι για σκοπό. Το Venn diagram λέει ότι το Ikigai είναι μία εργασία που αγαπάς, την κάνεις καλά, τη χρειάζεται ο κόσμος και πληρώνεσαι για αυτή. Ποιο είναι το θέμα όμως εδώ πέρα? Το Venn diagram δημιουργήθηκε από έναν Ισπανό αστρολόγο το 2011. Δεν έχει καμία σχέση με το Ikigai και καμία σχέση με την Ιαπωνία. Άρα αυτό το διάγραμμα που λέει το βιβλίο δεν είναι ούτε Ιαπωνέζικο ούτε Ikigai. Καμία σχέση. Ωραία. Τι έγινε τώρα και το μάθα ο κόσμος σαν Ikigai? Το 2014 ένας τύπος, ο Mark Wayne, αν θυμάμαι κατά το όνομά του, έκανε ένα blog post που έλεγε για το Venn diagram του Ισπανού αστρολόγου και το συνδύασε με κάποιο τρόπο με το Ikigai της Ιαπωνίας και έγινε viral. Μετά το 2016, δύο Ισπανοί γράψαν αυτό το βιβλίο για το Ikigai που έγινε best seller και ήταν αυτό που λέμε misleading information, δηλαδή ο κόσμος άρχισε να πιστεύει ότι αυτό είναι το Ikigai. Τώρα, τι είναι το πραγματικό Ikigai? Καταρχήν, το πραγματικό Ikigai δεν είναι από το 2011, είναι πολύ πιο πίσω, από την περίοδο περίπου 950 με 1000 κάτι. Είναι το origin του Ikigai ουσιαστικά. Ωραία, αλλά πολύ πιο παλιό σε πρώτη φάση. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι ότι είναι οτιδήποτε αγαπάμε και μας γεμίζει χαρά. Ωραία. Εγώ για παράδειγμα τώρα έχω δίπλα μου coconut coffee, που είναι ένα από τα top ροφήματα στο Βιετνάμ. Αυτό με θεωρείται Ikigai. Σύμφωνα με την αυθεντική έννοια του Ikigai. Γιατί είναι κάτι που εμένα μου αρέσει, με ευχαριστεί. Μ' αρέσει, με γεμίζει χαρά, με γεμίζει νόημα, με ευχαριστεί κτλ. Άρα το Ikigai είναι οτιδήποτε αγαπάμε. Μπορεί να είναι ένα ρόφημα, μπορεί να είναι μια συνήθεια, ο σύντροφός μας, το παιδί μας, ο φίλος μας, το χόμπι μας, κάτι εθελοντικό, οτιδήποτε. Ένα φυτό που έχουμε στο σπίτι, οτιδήποτε μπορεί να είναι Ikigai. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι ότι μπορεί να το χρειάζεται ο κόσμος, μπορεί και όχι. Δεν είναι απαραίτητο να το χρειάζεται ο κόσμος. Το Ikigai το δικό μας. Ωραία. Το άλλο είναι ότι μπορεί να το κάνουμε καλά, μπορεί και όχι. Σύμφωνα με την αυθεντική έννοια του Ikigai, δεν έχει σημασία αν το κάνουμε καλά ή όχι. Μπορεί εμένα να μου αρέσει να ποτίσω τα λουλούδια, αλλά να μην το κάνω και τέλεια. Δεν έχει σημασία. Ή να μαγειρεύω. Μπορεί να μου αρέσει να μαγειρεύω, αλλά να το καίω το φαγητό και μερικές φορές, ξέρω εγώ. Πάλι είναι Ikigai. Δεν χρειάζεται να το κάνω τέλεια. Ωραία. Και σε ό,τι αφορά την ανταμοιβή, μπορεί το Ikigai να είναι ένα επάγγελμα, και εγώ έτσι το είχα ξεκινήσει, σαν επάγγελμα, γιατί είχα ξεκινήσει από το βιβλίο αυτό. Μπορεί να είναι επάγγελμα και να μας δίνει χρήματα, αλλά η ανταμοιβή μπορεί να είναι και οτιδήποτε άλλο. Χαρά, ευτυχία, κοινωνικό αντίκτυπο στο περιβάλλον, νέες γνώσεις, νέες εμπειρίες, νέες γνωριμίες, νέες ικανότητες. Πολλά πράγματα πέρα από τα χρήματα που λέει το βιβλίο. Ωραία, άρα το Ikigai είναι ολόκληρο lifestyle. Δεν είναι μόνο μια εργασία. Μπορεί να είναι εργασία, αλλά όχι απαραίτητα. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Ότι υπάρχουν πολλά Ikigai, είτε προσωπικά είτε επαγγελματικά, και τα Ikigai αυτά μπορεί και να αλλάζουν με τα χρόνια. Άρα, έχουμε πολλά Ikigai και να αλλάζουν και με τα χρόνια. Μπορεί κάτι να είναι για μένα Ikigai τώρα και μετά από 5 χρόνια να είναι κάτι άλλο, ας πούμε. Πολύ διαφορετικό από αυτό που ήξερα εγώ για το Ikigai, και σε έχω δει στο LinkedIn να αναφέρεσαι για το Ikigai, αλλά ενδεχομένως να μην το είχα μελετήσει επαρκώς αυτή την αλλαγή. Γιατί για μένα το Ikigai ως τώρα ήταν να βρεις αυτό για το οποίο είσαι passionate και να σε οδηγήσει αυτό στην επιλογή κυρίως επαγγελματικής, ας πούμε, της καριέρας σου. Αυτό είναι το Venn diagram που δεν είναι Ikigai. Εντάξει, τα Venn diagram μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε και αλλού. Δεν είναι μόνο σε αυτή τη συνθήκη. Είναι ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει σε τόσα. Και στο computer science χρησιμοποιούνται πολύ τα Venn diagram. Εγώ συμμετείχα σε ένα workshop κάποια στιγμή με το ψεύτικο Ikigai, μάλλον. Και για μένα ήταν μια διαδικασία η οποία μέσα από μια σειρά ερωτήσεων, δράσεων, ενδοσκόπησης κτλ. Έφτανες, ας πούμε, σε ένα σημείο να ενώσεις όλα αυτά τα κομμάτια του ποιος είμαι, αν πληρώνεται αυτό που θέλω να κάνω κτλ. Ναι. Και τα βάζεις, ας πούμε, σε μια πρόταση, σε μια μικρή παράγραφο ενδεχομένως, που υποτίθεται αυτή η παράγραφος μετά σε καθοδηγεί ως προς το επαγγελματικό σου. Αυτό ήξερα. Ναι, ουσιαστικά αυτό έχει προέρθει από το βιβλίο, αλλά έχει γίνει. Το αυθεντικό βιβλίο, καταρχήν να πούμε, είναι πολύ πιο παλιό. Το βιβλίο που ξέρουμε εμείς με το Venn diagram είναι το 2016. Το αυθεντικό βιβλίο για το Ikigai
αν θυμάμαι καλά, είναι από το 1966 από την Μιέκο, μια Ιαπωνέζα ψυχολόγος, ψυχίατρος νομίζω ήταν. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχω και πάνω από 10 φίλους στην Οκινάουα, που είναι η μπλε ζώνη με τη μεγαλύτερη μακροζωή, και με έχουν καλέσει και για ομιλητή να πάω τον Νοέμβριο σε ένα event που κάνουν στην Οκινάουα και σκοπεύω να πάω και ελπίζω να τα καταφέρω. Οπότε έχω και 10 φίλους από την Οκινάουα, που από εκεί έγινε και γνωστό το Ikigai με τις μπλε ζώνες και όλα αυτά, και μου επιβεβαιώσαν και εκείνοι την αυθεντική του έννοια ότι όντως είναι ολόκληρο lifestyle, ολόκληρο τρόπο ζωής και φιλοσοφία. Για παράδειγμα, ποιο είναι το ιδανικό μέρος που θα θέλεις να μένεις, ιδανικός τρόπος ζωής, ιδανικά χόμπι, ιδανικά άτομα τριγύρω σου και όλα αυτά. Και μετά πάμε στα επαγγελματικά που κουμπώνουν στον επιθυμητό τρόπο ζωής που θέλουμε να έχουμε. Άρα το κάνω τελείως ολιστικά και ουσιαστικά ανακαλύπτουμε στο τέλος γενικά το Ikigai του καθενός. Δηλαδή, ας πούμε, και προσωπικά Ikigai, τι είδους χόμπι σου ταιριάζουν, τρόπο ζωής, lifestyle, μέρος διαμονής. Καμιά φορά έχουμε και προτάσεις συγκεκριμένες για μέρη διαμονής. Και εδώ και να πω κι άλλος ότι 1 στα 4 άτομα που κάνουμε το πρόγραμμα μετακομίζει σε άλλο μέρος μετά από λίγους μήνες που τελειώνουμε τις συνεδρίες. Wow. 25% conversion. 25%. Είναι τρομερή επιτυχία. Wow. Ναι, 25% μετακομίζει και σε άλλη περιοχή μέσα σε λίγους μήνες. Wow. Και... σε άλλη χώρα ή σε άλλη περιοχή? Και σε άλλες χώρες. Ναι. Είχα, ας πούμε, ζευγάρι από την Αθήνα που πήγε στην Ισπανία, στη Λακορούνια. Είχα κοπέλα από Βουδαπέστη που πήγε στη Τενερίφη. Ζευγάρι από Αθήνα που πήγε σε χωριό στο Πήλιο. Η οικογένεια από Αθήνα πήγε Λουτράκι. Μια κοπέλα από Αθήνα πήγε Μαυρίκιο, στο τροπικό νησί Παυλαχώρα, ουσιαστικά. Γενικότερα μετακομίζει ο κόσμος. Άρα βρίσκουμε και τέτοια πράγματα, επιθυμητό τρόπο ζωής, χόμπι, εθελοντικά project, lifestyle και φυσικά επαγγελματικά, τι επαγγέλματα ταιριάζουν, με ποιο τρόπο ταιριάζει να τα κάνει κάποιος, σε ποιους κλάδους. Άρα κοιτάμε ολιστικά το Ikigai lifestyle ουσιαστικά του καθενός. Και αυτό μπορείτε να το βρείτε στο LinkedIn του Μάρκου. Αναφερθήκαμε λίγο πριν, αλλά κάτι που σίγουρα κάνεις πολύ επιτυχημένα είναι LinkedIn influencing, να το πούμε, ή τέλος πάντων έχεις μια πολύ δυνατή παρουσία στο LinkedIn που είσαι top 5 στην Ελλάδα, στα κάτι τέτοιο, αν θυμάμαι καλά. Με είχε βγάλει το Fabicon κάποια στιγμή σαν για στους ένας από τους top creators, ας πούμε, στην Ελλάδα στο LinkedIn, και με είχε βγάλει νούμερο 1 για remote work και digital nomading. Σε αυτό με είχε βγάλει νούμερο 1 LinkedIn creator στην Ελλάδα. Τώρα κάνω κάποια πειράματα στο LinkedIn και άλλαξα το location από Greece σε New York, γιατί θέλω να κάνω κάποια πειράματα σε αυτό το κομμάτι με το location που έμαθα πρόσφατα από μια συνάδελφο από την Βραζιλία. Άρα το Fabicon τώρα μάλλον θα με ρίξει στο ranking, γιατί έχω βάλει US αντί για Greece now. Δεν πειράζει. Οπότε δοκιμάζω και πειράματα και τα λοιπά, να δω τι λειτουργεί, τι δεν λειτουργεί, επίτηδες, για να μπορώ και εγώ μετά να συμβολεύω άλλα άτομα σε πράγματα που έχω δοκιμάσει ήδη. Ανυπομονώ να δω τα αποτελέσματα. Εγώ το είχα κάνει αυτό. Είχα δοκιμάσει και Λονδίνο, που εντάξει, βέβαια παλιότερα ζούσα και πολλά χρόνια εκεί, και Ολλανδία. Και το επέστρεψα πίσω στην Ελλάδα γιατί δεχόμουν πάρα πολλά sales pitches. Δηλαδή κάθε μέρα με κάνανε pitch πράγματα τα οποία δεν ήθελα να αγοράσω. Γενικά δεν αγοράζω άμα δεν είναι intentional αυτό. Έχεις και εσύ παρόμοια εμπειρία, Ισχύει. Από τότε που άλλαξα το location σε New York, κάθε μέρα έχω αιτήματα με μηνύματα που κάνουν pitching διάφορες υπηρεσίες. Κάθε μέρα. Ενώ αυτό δεν το είχα όταν είχα την Ελλάδα. Οπότε μάλλον θα γυρίσω κι εγώ πάλι ξανά το location σε Greece, αλλά θέλω να το κρατήσω λίγο ακόμα, να δοκιμάσω για κάποια πράγματα, τουλάχιστον 1-2 μήνες, και μετά θα δω. Ναι. Σε μια ιδιωτική συζήτησή μας παλαιότερα, μου είχε κάνει μεγάλη εντύπωση και από ό,τι φαίνεται ήρθε η ώρα να το συζητήσουμε εδώ, ότι ενώ ήσουν top 1, top 3, τώρα δεν έχει σημασία, top influencer στο LinkedIn και θα μπορούσες μέσω αυτού να έχεις τα leads να έρχονται σε σένα συνέχεια κόσμος, να αγοράζει υπηρεσίες σου, να κάνεις influence κτλ. Δεν σου αρκεί να είσαι, ας πούμε, top 3 στην Ελλάδα στο career coaching and development, αλλά θες να πας να είσαι international. Η γλώσσα που μιλάς στο LinkedIn είναι τα αγγλικά, όχι τα ελληνικά, ενώ έχεις, ας πούμε, τώρα να το πω λίγο λαϊκά, στήσει ένα πολύ καλό μαγαζί, το οποίο
το funnel λειτουργεί, έρχεται κόσμος, αγοράζει υπηρεσίες, έχεις awareness, σε προσκαλούν σε podcast, τηλεοράσεις, συζητήσεις, χαμός. Τι σε παρακινεί να μην μείνεις, ας πούμε, σε αυτή τη συνθήκη που κάποιος άλλος θα ήταν το όνειρό του, το απόλυτο του όνειρο, σε σχέση με το να διεκδικείς, ας πούμε, να γίνεις top 3, καλά, λίγο πιο δύσκολο, σε global, ας πούμε, επίπεδο. Τι σε παρακινεί? Και αυτό ένας από τους λόγους οφείλεται στον Naveen Jain, που είναι ένας από τους εκπαιδευτές μου. Είναι ένας δισεκατομμυριούχος Ινδός με πάρα πολλές επιχειρήσεις. Έχει επιχειρήσει που καταπολεμεί μακροχρόνιες ασθένειες. Έχει επιχείρηση που στέλνει μηχανήματα στο φεγγάρι και είναι η μοναδική ιδιωτική επιχείρηση που το κάνει αυτό, πέρα από την NASA κτλ. Και κάνει πολλά πράγματα τέλος πάντων ο τύπος. Και είχα κάνει μια εκπαίδευσή του, τον είχα δει και από κοντά. Είχε γενικά τελείως άλλο mindset, δηλαδή τελείως αλλού ο τρόπος που σκέφτεται. Είχα κάνει μια εκπαίδευσή του που λέγεται The Power of Boldness, όπου ουσιαστικά με όλα αυτά που έλεγε παρακινούσε τους μαθητές να βάλουν μεγάλους στόχους. Εγώ, ας πούμε, είχα και τον Βίσεν Ακχιάνη σαν εκπαιδευτή από τη Mind Valley, από εκεί έμαθα και τον Αβίν, που συνεργάζονται. Στην αρχή είχα βάλει στόχο μέσω ενός εκπαιδευτικού προγράμματος του Βίσεν να βοηθήσω σαν lifetime στη ζωή μου 100 εκατομμύρια άτομα. Και ο Ναβίν Τζέιν ουσιαστικά έλεγε όχι, παραπάνω, πάμε να βάλουμε το στόχο να είναι πολύ μεγαλύτερος, με την έννοια του bullet train thinking. Δεν ξέρω αν το έχεις ψάξει, αυτό είναι το Shinkansen effect, δηλαδή όταν είχαν γίνει Ολυμπιακοί αγώνες στην Ιαπωνία κάποτε, έλεγε ο τότε πρωθυπουργός, ποιος ήτανε, ωραία παιδιά, έχουμε το τάδε τρένο που ενώνει αυτή την πόλη με αυτή την πόλη μέσα σε 1.000 ώρες, θέλω αυτές οι 1.000 ώρες να γίνουν οι μισές. Όχι να ρίξω 10% πιο γρήγορα, μισές. Άρα πρέπει να σχεδιάσουν τα πάντα, όλα από την αρχή, το τρένο, τις σιδηροδρομικές γραμμές, τη τεχνολογία του τρένου, τα πάντα, για να γίνει αυτό πραγματικότητα. Και έτσι δημιουργήθηκε το speed train, το bullet train, το Shinkansen στην Ιαπωνία. Οπότε με έβαλε και εμένα να σκεφτώ, ωραία, Shinkansen effect, πάμε να σκεφτούμε τι μπορούμε να κάνουμε, ολιστικά ουσιαστικά, και έτσι άρχισα να κάνω πολύ μεγάλες αλλαγές. Με παρακίνησε αυτό να έχω πολύ μεγάλο στόχο σε αντίκτυπο, κοινωνικό αντίκτυπο, μέσα από όλα αυτά που κάνω, και υπηρεσίες επιπληρωμή και υπηρεσίες εθελοντικές και από δημιουργία περιεχομένου, και με όλα αυτά που κάνω να βοηθήσω με κάποιο τρόπο με τα επαγγελματικά τους βήματα, κυρίως με την καριέρα τους. Όσο πιο πολλά άτομα γίνεται παγκοσμίως. Και κάτι που γράφω πολλές φορές, alive or dead. Δηλαδή, ακόμα και να φύγω από εδώ, να υπάρχει υλικό πίσω μου με κάποιο τρόπο που να συνεχίζει να βοηθάει κόσμο ουσιαστικά. Είναι βιβλίο αυτό, είναι κάτι άλλο, θα δείξει. Ναι. Νομίζω καταλαβαίνω τι λες. Εγώ δεν είχα ακούσει το term αυτό που χρησιμοποίησες. Έχω ακούσει ένα άλλο που λέγεται BHAG, το οποίο σημαίνει Big, Hairy, Audacious Goal. Something huge, something long term, το οποίο θα επιτύχω σε 10-25 χρόνια. Και ξέρεις, πολλές φορές κάπως δεν μπορούμε να δούμε. Κοιτάμε τα 10 χρόνια, δεν κοιτάμε το σήμερα. Πώς μπορούμε σήμερα να κάνουμε πράγματα τα οποία θα μας φέρουν στο στόχο μας σε 10-25 χρόνια. Βέβαια. Και αυτό είναι και εμένα, ας πούμε, το B-hack το δικό μου είναι να αλλάξουμε το πώς γίνεται η εκπαίδευση στην Ελλάδα σε πρώτη φάση, αλλά και τουλάχιστον ευρωπαϊκά. Το βρίσκω απίστευτο ότι 20-30 χρόνια αφού το έχω τελειώσει στο σχολείο, η εκπαίδευση να είναι σχεδόν ακριβώς η ίδια, με λίγο καλύτερα βιβλία, λίγο καλύτερα γραφικά, λίγο εξελιγμένα πράγματα, αλλά pretty much τα πράγματα είναι εκεί. Και προσκαλώ και προκαλώ αυτούς που μας ακούνε αυτή τη στιγμή να τσεκάρουν, να σκεφτούν οι ίδιοι το BHAG, αυτό που ανέφερες προηγουμένως, να σκεφτούν μεγάλα. Γιατί πραγματικά μπορείς να επιτύχεις ό,τι θέλεις στη ζωή σου. Αρκεί να δουλέψεις φυσικά. Βέβαια. Θέλει ψάξιμο και δράση πάνω απ' όλα. Θέλει δράση, ναι. Πάμε λίγο σε ένα άλλο κομμάτι του future of work. Το AI έχει μπει στη ζωή μας. Εσύ παρακολουθείς τα trends. Είναι ένα σημαντικό μέρος στη δουλειά σου, υποθέτω, αυτό το πράγμα. Πώς βλέπεις τα πράγματα να εξελίσσονται στο εργασιακό κομμάτι και στο μέλλον? Ναι, αυτό είναι συζητήσεις που έχουμε συνέχεια εμείς οι digital nomads και οι career coaches. Οπότε το έχω από δύο
σκοπιές. Το ένα είναι του career coach και το άλλο του digital nomad, γιατί προφανώς το AI επηρεάζει άμεσα τις online υπηρεσίες, τα online επαγγέλματα. Το AI εμένα είναι και, πώς το πω, και με ενθουσιάζει και με τρομάζει ουσιαστικά ταυτόχρονα. Πιο πολύ με ενθουσιάζει θα έλεγα. Με ενθουσιάζει γιατί μπορούμε να κάνουμε πράγματα πολύ πιο εύκολα, πολύ πιο γρήγορα, πολύ πιο οικονομικά και καλύτερα εξαιτίας του AI. Ωραία. Και απ' την άλλη όμως το AI είναι απειλή. Ήδη υπάρχουν εταιρείες που έχουν συρρικνώσει το προσωπικό τους ακόμα και 90% λόγω του AI, από 200 άτομα σε 20 ας πούμε ή από 85 σε 4, έμαθα πρόσφατα μια άλλη επιχείρηση. Δηλαδή πάρα πολύ μειώνει το προσωπικό του ουσιαστικά λόγω του AI. Άρα είναι απειλή το AI. Και αυτό που συζητάμε πολλές φορές και με τους digital nomads είναι ότι και παρακολουθούμε και τις εξελίξεις και από διάφορους επιχειρηματίες που μιλάνε για αυτά τα θέματα, ότι η αξία του authenticity, του originality, του in person θα ανέβει κατακόρυφα. Θέλει ο άλλος να πάει σε ένα retreat με φυσική παρουσία, σε ένα event από κοντά, να γνωρίσει κόσμο, να αγγίξει τη φάτσα του Δανιανού, έτσι να δει ότι ο Δανιανός είναι αληθινός και δεν είναι ένα AI avatar. Οπότε θα αρχίσουν να ανεβαίνουν όλα αυτά, τα in person, γιατί τώρα το online, οπότε η γνώμη μου είναι ότι θα ανέβουν κατακόρυφα ό,τι έχει σχέση με in person, για να δει όλος ότι είσαι αληθινός, να σε αγγίξει, να σε ακούσει από κοντά, όλα αυτά που του λες. Πράγματα που θα κάνουμε πιο original content, με λάθη, με ατέλειες κτλ. Και αυτό θα είναι πιο δυνατό, γιατί το AI θα τα κάνει όλα τέλεια ουσιαστικά. Οπότε, άμα κάνει κάποιος λάθος, θα έχει ίσως μεγαλύτερο engagement. Ο Μάρκος είπε μια ορλούμπα, άρα είναι το βίντεο αληθινό, ξέρω εγώ, δεν είναι AI. Ας πούμε, έκανε κάποιο λάθος. Και φυσικά, ναι, κατά τη γνώμη μου, το AI έχει μπει στη ζωή μας. Οποιοδήποτε χρησιμοποιεί AI σε οποιοδήποτε επάγγελμα θα κάνει τα πράγματα πιο εύκολα, πιο γρήγορα και πιο οικονομικά. Σε όλα τα επαγγέλματα. Εμένα η κοπέλα μου είναι ζωγράφος. Με το χέρι. Χρησιμοποιεί AI για να πάρει ιδέες για να ζωγραφίζει. Πολύ ενδιαφέρον. Είναι ζωγράφος. Δεν έχει online επάγγελμα. Ναι. Φαντάσου ότι αυτοί που είναι online επιχειρηματίες και που εργάζονται online, πόσα πράγματα μπορεί να κάνουν με το AI. Αν η δικιά μου που είναι ζωγράφος χρησιμοποιεί AI για να πάρει ιδέες και να κάνει διάφορες καλλιτεχνίες. Ναι. Εσύ πώς το χρησιμοποιείς το AI? Ανέφερες, δημιούργησες τη φωτογραφία του με το Squid Games, αλλά έτσι το χρησιμοποιείς με κάποιους άλλους τρόπους και ποια εργαλεία χρησιμοποιείς? Ναι. Εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ το ChatGPT Pro. Το ChatGPT είναι το 4O model για δημιουργία περιεχομένου. Φυσικά του δίνω οδηγίες και το κάνω να είναι στο δικό μου στυλ. Και άμα δω ότι κάτι είναι AI, ας πούμε κάποιες λέξεις τύπου PR, Headed και Excel και Orchestrated που δεν λέει κανένας ή αυτές οι μεγάλες publish που βάζει παντού και τα αλλάζω όλα αυτά, άμα δω κάτι τέτοιο. Αν και το έχω εκπαιδεύσει πλέον, δεν τα κάνει αυτά. Σπάνια μου πετάει κάτι τέτοιο γιατί το έχω εκπαιδεύσει πλέον. Χρησιμοποιώ το ChatGPT, το O3 model για έρευνα, είτε για μία έρευνα με πηγές, είτε για deep research, που αυτό θέλει κάπου 15 πλάσια λεπτά να σκεφτεί και να βγάλει αποτελέσματα. Άρα, αν θέλω έρευνα με πηγές κτλ., έχω το ChatGPT το O3 model. Χρησιμοποιώ επίσης το ChatGPT 4o για δημιουργία φωτογραφιών. Χρησιμοποιώ το Canva για δημιουργία γραφικών, που και αυτό έχει AI εργαλεία. Το Gamma για δημιουργία e-books και carousel posts. Και τώρα το δοκιμάσω και για ιστοσελίδα. Το Gamma App, το Gamma AI, πάρα πολύ δυνατό και αυτό. Το Grammarly για proofreading σε κείμενα κτλ. Γιατί έχει ένα 95% θα λέγα accuracy, είναι πάρα πολύ καλό. Κάνει κάποιο λάθος, αλλά είναι 1 στις 100 λέξεις, ξέρω εγώ, θα κάνει λάθος. Είναι πολύ καλό. Οπότε κυρίως αυτά τα εργαλεία θα λέγα χρησιμοποιώ και θέλω να δοκιμάσω επίσης το Opus Clip σύντομα. Σκοπεύω να φτιάξω ένα YouTube channel με όλα αυτά τα βίντεο που έχω από podcast, από TV interview και όλα αυτά τα πράγματα που έχω κάνει και να έχω ένα YouTube channel με τα βιντεάκια όλα αυτά και short videos με το Opus Clip που θα τα κόβω σε reels, να τα ανεβάζω σε social media και γενικά κοιτάω να μαθαίνω και άλλα εργαλεία. Εδώ τα συζητάμε συνέχεια τα AI εργαλεία, υπάρχουν χιλιάδες πλέον, οπότε το θεωρώ, πώς το λένε, mandatory να μπούμε σε αυτή τη φάση, γιατί όποιος δεν τα χρησιμοποιεί θα μείνει πίσω. Πραγματικά πιστεύω θα μείνει πίσω. Θα μείνει πίσω και πραγματικά
άμα δεις το adoption rate, το πόσο γρήγορα ο κόσμος χρησιμοποιεί το ChatGPT συγκεκριμένα, που ξέρεις, είναι αυτό που ξέρουμε οι περισσότεροι, ας πούμε, άνθρωποι, είναι τρελό. Είναι το πιο γρήγορο, δηλαδή το ίντερνετ χρησιμοποιήθηκε, ας πούμε, έφτασε τους 100 εκατομμύρια χρήστες σε 10 χρόνια. Τα Windows σε 7 χρόνια. Το ChatGPT ήταν κάποιες μέρες, κάτι τέτοιο. Είναι πραγματικά τρελό το adoption rate. Και καλός ή κακός, πρέπει να προσαρμοστούμε όλοι σαν επαγγελματίες, γιατί αν δεν προσαρμοστούμε, δεν θα κερδίσουμε και θα έρθει κάποιος άλλος, νεότερος, παλαιότερος, οποιοσδήποτε μπορεί να χειριστεί αυτά τα εργαλεία καλύτερα από εμάς, και θα μας πάρει το ψωμί από το τραπέζι μας. Θα μας κλέψει το τυρί. Ακριβώς. Δηλαδή, σκέψτε μόνο και μόνο αυτό το podcast. Ωραία, έχουμε αυτό το podcast. Πόση ώρα θα πάρει σε κάποιον παραδοσιακό video editor να κόψει το podcast σε reels, έτσι, για λίγα δευτερόλεπτα κτλ. Με υπότιτλους και edits κτλ. Και πόση ώρα θα τα κάνει με το όπως κλείπουν AI εργαλείο. Πολύ πιο γρήγορα. Ναι, ναι. Ναι. Ή και το Riverside, αυτό που χρησιμοποιούμε αυτή τη στιγμή, Riverside FM, έχει αυτό το clip, ας πούμε, τα κόβει. Και κάτι σε ένα τεστ που έτρεξα, αφαιρεί τα κενά, ας πούμε, στην ομιλία με ένα κλικ. Παλιότερα που έκανα edit, τώρα το 2017-2016, το πρώτο podcast, θυμάμαι μου παίρνει σχεδόν μια μέρα. Δεν ήμουν και ο πιο έμπειρος audio editor τότε. Μου παίρνει μια μέρα μόνο και μόνο να κόψω τις παύσεις και τα αχ μου. Τώρα είναι ένα κλικ. Η παραγωγικότητα πραγματικά που σου δίνουν αυτά τα εργαλεία. Βέβαια υπάρχει, αν μου επιτρέπεις και εμένα ένα σχόλιο, μία τρύπα στην οποία μπορούμε να πέσουμε. Γιατί λες, παλιά εγώ παρήγαγα 10 και για να παράξω αυτά τα 10 μου έπαιρνε 8 ώρες. Τέλεια. Άρα είχες μία full time εργασία. Τώρα για να παράξω αυτά τα 10 ενδεχομένως μου παίρνει 3 ώρες. Έχω παρατηρήσει πολλούς ανθρώπους ότι σταματάνε μετά από αυτές τις 3 ώρες και λέει «ΟΚ, παρήγαγα τα 10, τέλος, πάω σπίτι μου ή πάω να κάνω Ναι. ή να στείλω οτιδήποτε θέλω». Αυτό για εμένα είναι μια μεγάλη πρόκληση όλων μας, να προσαρμοστούμε. Πρέπει να παράγουμε πιο γρήγορα προφανώς μέσω των εργαλείων, αλλά να παράγουμε και πιο πολύ, μεγαλύτερο όγκο. Να δώσουμε μεγαλύτερη αξία στον κόσμο μέσα από αυτά τα εργαλεία, τα οποία είναι και τόσο φθηνά, πραγματικά, και τόσο προσβάσιμα. Ναι, δηλαδή για εμένα πραγματικά μου πέφτουν τα μαλλιά με την τιμή του ChatGPT του Pro, του Plus που κάνει 20 ευρώ το μήνα. Λέω, δεν το πιστεύω ότι δίνω Ναι. μόνο 20 ευρώ το μήνα και έχω όλα αυτά τα ωφέλη ουσιαστικά. Πραγματικά δεν το πιστεύω. Ναι. Είναι bargain και ξέρεις, κάποιοι ακόμα θέλουν να χρησιμοποιούν, ας πούμε, το Gemini, το οποίο έχει και αυτό της Google. Έχει και αυτό την αξία του. Κάτι που εγώ βρίσκω challenging ως τώρα, είναι να παρακολουθώ όλα τα μοντέλα και ποιο είναι καλό σε αυτό, ποιο είναι καλό στο άλλο, ποιο είναι. Ναι, αλλά γενικά στο ChatGPT για εμένα, και εγώ το θεωρώ τσάμπα το 20 ευρώ, δηλαδή το πιο φθηνό 20 ευρώ που υπάρχει. Και όχι μόνο αυτό, και το να χτίζουμε εργαλεία. Εμείς, ας πούμε, χρησιμοποιούμε το API του ChatGPT. Έχουμε δημιουργήσει ένα εργαλείο στο οποίο βάζεις το βιογραφικό σου και δηλώνεις το τι επάγγελμα θες να κάνεις, ας πούμε, στο εγγύς μέλλον. Και σου δίνει feedback πρώτα για το βιογραφικό σου. Πώς πρέπει να αλλάξεις, τι bullets πρέπει να βάλεις κτλ. Τα τεχνικά, ας πούμε, του βιογραφικού. Και σου βγάζει και ένα career development plan. Πρέπει να μάθεις αυτό το πράγμα. Πρέπει να μάθεις το άλλο πράγμα για να εξελιχθείς σε αυτή τη θέση που θες. Και παλιότερα να πληρώνουμε το ChatGPT, να χρησιμοποιούμε τον εγκέφαλο του ChatGPT. Ας πούμε μας κόστιζε 10 ευρώ το μήνα. Τώρα μας κοστίζει μισό. Να σου πω και ένα παράδειγμα. Pro AI είχα δώσει σε graphic designer να μου φτιάξει κάποιες παρουσιάσεις για την εταιρεία μου και με χρέωνε 10 ευρώ το slide. Το οποίο είναι οικονομικά γενικότερα για πολλούς γραφίστες. Δεν είναι κάποια τρελή τιμή, γιατί είμαστε και φίλοι. 10 ευρώ το slide. Πολύ καλή όπως graphic designer και όντως ήμουν πάρα πολύ ικανοποιημένος με το αποτέλεσμα. Όμως με τον Gamma, τι κάνω εγώ? Πάω στο ChatGPT, στο 4, του λέω θέλω να φτιάξω ένα presentation για αυτό το θέμα, ξέρω εγώ, που να έχει αυτά και αυτά. Ή μπορεί να το έχω και ένα παλιό e-book, που αυτό το e-book θα το κάνω παρουσίαση, ξέρω εγώ. Φτιάξα μου το prompt για το Gamma για να δημιουργήσει παρουσίαση σε αυτό το site κτλ. Το ChatGPT μου φτιάχνει όλο το prompt, το κάνω copy-paste στο Gamma και το Gamma σε δευτερόλεπτα έχει φτιάξει όλη την παρουσίαση. Με εικόνες, με κείμενα, με τα πάντα.
τα οποία είναι όλα επεξεργάσιμα και άμα θέλω μπορώ να κάνω και κάποιο edit όπου και αν χρειάζεται. Και μέσα σε το πολύ μισή με μία ώρα με τα edits έχω την παρουσίαση όλη έτοιμη. Ή αν μιλάμε για carousel post που έχω ξεκινήσει να κάνω στο LinkedIn από προχθές, πόση ώρα μου πήρε, δηλαδή μου πήρε και 10 λεπτά, 15 λεπτά. Για να τα κάνω όλα με το prompt, με το carousel που έχει 7 slides, 6-7 slides και παραπάνω, μέσα σε 10 λεπτά έχω όλο το carousel post έτοιμο και το κείμενο και τα πάντα. Παρατηρώ στο LinkedIn σου, θεωρώ ότι έχεις πολύ καλή στρατηγική του να δημιουργείς awareness γύρω από το προφίλ σου, από το όνομά σου, από τις υπηρεσίες σου. Πώς π.χ. αφήνεις πολλά και πολύ στοχευμένα comments σε αλωνών, creator, influencers, ανθρώπους της αγοράς. Χρησιμοποιείς κάποιο εργαλείο, ποια είναι η στρατηγική σου σχετικά με αυτό? Δεν έχω κάποιο εργαλείο. Χειροκίνητα τα κάνω όλα. Δηλαδή ανοίγω το newsfeed, έχω κάνει διάφορα άτομα follow και τα λοιπά, οπότε βλέπω αναρτήσεις και στις αναρτήσεις που έχουν σχέση με αυτά που ασχολούμαι, συνήθως, δηλαδή 9 στις 10 αναρτήσεις που σχολιάζω έχουν σχέση με αυτά που ασχολούμαι. Αφήνω ένα σχόλιο και λέω κάτι από την εμπειρία μου, από τις γνώσεις μου, κάποια συμβουλή, κάποιο extra tip, κάποια γνώμη ή κάνω κάποια ερώτηση. Οπότε αυτό δημιουργεί awareness, με βλέπουν πιο πολλά άτομα. Έχει τύχει να κάνω πολλές φορές σχόλια σε αναρτήσεις που το σχόλιο μου να πάρει πιο πολλά like από την ίδια την ανάρτηση. Να μου στέλνουν πολλά άτομα να μου κάνουν follow ή να μου στέλνουν connection request από κάποιο σχόλιο που έκανα και να μου λένε σε βρήκα από το σχόλιο που έκανε στα τάδε, ξέρω εγώ. Πολλές φορές γίνεται αυτό. Ναι, δεν έχω κάποιο εργαλείο. Υπάρχουν εργαλεία. Κάποια χρησιμοποιούν εργαλεία automations κτλ. Για να κάνουν σχόλια σε αναρτήσεις. Άλλοι προσλαμβάνουν virtual assistant και τους δίνουν πρόσβαση στο account τους για να κάνει σχόλια σε άλλες αναρτήσεις. Αυτά όμως δεν επιτρέπονται στο LinkedIn κανονικά εναντίον των terms of use, οπότε όσοι το κάνουν αυτό ρισκάρουν να μπλοκαριστεί το account τους. Εγώ δεν θέλω να το ρισκάρω, γιατί έχω φτιάξει ένα account που θεωρώ σε πολύ καλό επίπεδο, οπότε δεν θέλω να το ρισκάρω και τα κάνω χειροκίνητα. Άκουσα πρόσφατα ότι το Make, νομίζω, το Make.com, όχι, δεν θυμάμαι, ένα εργαλείο τέλος πάντων, θυμάμαι ότι μπορείς να το συνδέσεις με μια πλατφόρμα, ας πούμε το Instagram, και το οποίο να αφήνει σχόλια, ξέρω εγώ, στο Instagram, μετά άμα βάλει κάποιος μια συγκεκριμένη λέξη. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι αυτοματισμοί γενικότερα, αλλά δεν έχω ασχοληθεί προσωπικά. Ξέρω όμως ότι άλλοι το κάνουν και το κάνουν και αφήνουν δεκάδες σχόλια κάθε μέρα. Ναι. Εμείς το κάναμε αυτό στο Instagram, επειδή ανέφερες. Στο LinkedIn δεν το προτείνω. Είναι πολύ καλή στο να πιάνουν bot usage. Πάρα πολύ καλή. Και από προσωπική εμπειρία το έχω δει. Παλαιότερα που είχα χρησιμοποιήσει ένα εργαλείο. Βέβαια το καλό με το LinkedIn είναι ότι σε κάνει flag, σε ενημερώνει. Δεν είναι σαν το Instagram που π.χ. αν σε πιάσει μπορεί να σου κλείσει το account εκείνη τη στιγμή και τέλος, goodbye. Αλλά ξέρεις τι, τα έτρεχα με το Instagram και όντως ήταν πολύ καλό. Κυρίως follow for follow κάπως η στρατηγική, λειτουργούσε πάρα πολύ καλά, αλλά στο τέλος της ημέρας το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να είσαι ο εαυτός σου, να είσαι αυθεντικός, και όσο τα AI και τα bots και τα robots σε λίγο, τα humanoids και όλα αυτά, όσο πιο πολύ τέτοιο έχουμε, το human connection θα αποκτά μεγαλύτερη αξία. Και άμα έχεις όρεξη για δουλειά και να ψάξεις μόνος σου ή τέλος πάντων με έναν άλλον άνθρωπο να σε βοηθάει σε αυτό, στο τέλος της ημέρας θα δημιουργήσεις περισσότερη αξία long term παρά το short term που θα πιάσεις, ας πούμε. Σχετικά με τη συμβουλευτική, τι θα συμβούλευες σε ένα νέο που, ξέρεις, συζητάμε για το AI, φοβόμαστε κάποιοι, δεν φοβόμαστε κάποιοι άλλοι. Τι θα συμβούλευες έτσι έναν νέο ή και έναν λιγότερο νέο, αλλά που θέλει να κάνει μια καινούρια επαγγελματική επιλογή? Ποια θα ήταν τα βήματα στα οποία θα τον καθοδηγούσες? Ναι, το πρώτο πράγμα που κάνω είναι ουσιαστικά να δούμε, αυτά που προτείνω είναι να δούμε καταρχήν ποιες είναι οι αξίες μας. Για παράδειγμα, εμένα μία από τις μεγαλύτερες μου αξίες είναι η ελευθερία. Τι σημαίνει για το Μάρκο αυτό? Δεν μπορώ να εργαστώ σαν υπάλληλος. Ωραία, και να είμαι σε 9 to 5 εργασία, σε 9, 5 ή 16, ή με περιορισμούς γεωγραφικούς, ότι ναι, πρέπει να εργαστείς στο γραφείο, ή όχι, μπορείς να εργαστείς από την Ελλάδα εξ αποστάσεως, από το σπίτι σου, αλλά μόνο από την Ελλάδα ή μόνο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλα αυτά με περιορίζουν. Θέλω να έχω γεωγραφική ελευθερία, να εργάζομαι από όπου θέλω, οποιαδήποτε χώρα, χρονική ελευθερία, όποτε θέλω, όποια ημέρα και ώρα θέλω, όχι να έχω ωράρια συγκεκριμένα κτλ.
Με όποιους θέλω, όχι να μου λένε πρέπει να συνεργαστείς με τον τάδε συνάδελφο, με το τάδε τμήμα, με το τάδε πελάτη, ανεξάρτητα με να μου αρέσουν ή όχι. Ας πούμε, να ταιριάζουμε σαν. Δηλαδή, θέλω να έχω όλη αυτή την ελευθερία να κάνω τη ζωή μου και την καριέρα μου όπως θέλω. Οπότε, γι' αυτόν τον λόγο έκανα δική μου επιχείρηση. Ωραία, φυσικά συνεργάζομαι με άλλα άτομα, που και αυτό έχει τις προκλήσεις του, γιατί πολλές φορές έχουμε διαφορετικούς χαρακτήρες κτλ. Αλλά σαν συνεργάτες. Άλλο, ας πούμε, έχει αξία την ασφάλεια. Μπορεί να πει: εγώ θέλω να μπω στο δημόσιο, να βγάζω φωτοτυπίες για 40 χρόνια μέχρι να βγω σύνταξη. Δεν υπάρχει κάτι λάθος και κακό σε αυτό. Είναι άλλες προτεραιότητες, άλλες αξίες κτλ. Σε άλλο ταιριάζει αυτό. Να μπει στο δημόσιο και να βγάζει 40 χρόνια φωτοτυπίες. Ή να κάνει κάτι άλλο που μπορεί να το κάνει και παραγωγικό, αλλά να έχει να τα βάλει στα χρήματα, ξέρω εγώ. Ή στο ωράριο κτλ. Οπότε, αξίες. Ποιες είναι οι αξίες μας? Ποιες είναι οι πιο σημαντικές αξίες, οι top 5, ας πούμε. Ωραία. Οπότε να κάνουμε τα πράγματα γύρω από τις αξίες μας. Το άλλο είναι τι μας ταιριάζει εμάς σαν προσωπικότητα. Μας ταιριάζει η επιχειρηματικότητα, μας ταιριάζει να είμαστε υπάλληλοι σε startups, σε πολυεθνικές, σε ΜΚΟ, σε κοινωνικές επιχειρήσεις, να κάνουμε εμείς ΜΚΟ, δική μας, ή κοινωνικό οργανισμό, κοινωνική επιχείρηση. Δηλαδή όλα αυτά να δούμε. Και ένα παράδειγμα που λέω, που ανέφερα και στην αρχή, είναι το αντικείμενο εργασίας. Ακόμα και να βρούμε ένα αντικείμενο εργασίας που μας αρέσει, γίνεται με πάρα πολλούς διαφορετικούς τρόπους, με διαφορετικές υπηρεσίες και με διαφορετικά άτομα. Άρα χρειάζεται να δούμε ποιος τρόπος ταιριάζει σε εμάς. Εγώ, ας πούμε, θέλω να εργάζομαι μόνος μου, εξ αποστάσεως από οπουδήποτε, και να έχω συνεργάτες, freelancers. Μπορεί να είναι visual assistant, μπορεί να είναι AI tools, μπορεί να είναι graphic designer, developer, accountant, διάφοροι freelancers. Ωραία. Είναι τι ταιριάζει στον καθένα. Τι υπηρεσίες. Στην αρχή, ας πούμε, έλεγα ότι έκανα σύνταξη βιογραφικών, ανανέωση προφίλ LinkedIn, έκανα cover letter, έτσι, επιστολές, διάφορα πράγματα. Δεν κάνω πλέον writing. Τα κάνω όλα προφορικά, γιατί αυτό μου αρέσει περισσότερο. Να έχω την επικοινωνία με τον πελάτη και να τα κάνει εκείνος, για να μπει και σε μια παραγωγικότητα ότι έφτιαξε κάτι και εκείνος το φτιάξαμε μαζί. Είναι αυτό. Ποιος τρόπος εργασίας μας ταιριάζει, όλα αυτά θέλουν ψάξιμο. Εγώ, ας πούμε, για τα πρώτα χρόνια εργαζόμουν σαν υπάλληλος. Έκανα πάνω από 30 εργασίες σαν υπάλληλος, μέχρι να καταλάβω ότι μου ταιριάζει επιχειρηματικότητα. Τρελό. Οπότε, να βρούμε το αντικείμενο, να βρούμε προσωπική στόχη. Τι στόχο έχει εσύ? Μπορεί να πει ο Δαμιανός, εγώ θέλω να κάνω kitesurfing 3 φορές την εβδομάδα. Άρα πρέπει να είσαι σε περιοχή που έχει τη δυνατότητα να κάνεις kitesurfing. Για να το κάνεις αυτό. Δεν πάω στην Ολλανδία να κάνεις kitesurfing, ας πούμε. Έτσι, άρα. Εκτός αν θες να καταλήξεις στον Ατλαντικό, ξέρω, κάποια στιγμή. Οπότε θέλουν όλα σκέψη. Δηλαδή, άρα για μένα είναι πρώτα να σχεδιάσουμε τη ζωή που θα θέλαμε να έχουμε, και μετά να δούμε ποια επαγγέλματα κουμπώνουν με αυτή τη ζωή και με ποιον τρόπο. Αν εγώ, για παράδειγμα, θέλω να ταξιδεύω σαν digital nomad και να εργάζομαι εξ αποστάσεως από οπουδήποτε στον κόσμο, είναι μονόδρομος ο freelancer. Δεν γίνεται σαν υπάλληλος. Δεν επιτρέπεται. Οι εταιρείες δεν επιτρέπουν τους υπαλλήλους να εργάζονται από οπουδήποτε. Για θέματα country regulations, λογιστικά, φορολογικά, ασφαλιστικά, άλλοι για ασφάλεια δεδομένων, άλλοι για διαφορά στο time zone. Δεν γίνεται σαν υπάλληλος. Άρα πάω κατευθείαν για freelancer, άμα θέλω να γυρίσω από το πλανήτη. Άμα θέλω να γυρίσω στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γίνεται σαν υπάλληλος. Εκεί αλλάζει το παιχνίδι. Άρα όλα αυτά θέλουν ψάξιμο να δούμε τι ζωή θέλουμε να έχουμε και μετά να πάμε προς τα εκεί. Ναι, ναι. Μου αρέσει πολύ η ολιστική προσέγγιση, γιατί δεν βάζεις το οικονομικό πρώτα, βάζεις αξίες πρώτα, βάζεις την κατεύθυνση, αυτό που θέλει πραγματικά να ανακαλύψουμε, τι θέλει ο κάθε άνθρωπος, και το χρήμα θα έρθει. Πάντα έρχεται. Άμα γίνεις καλό σε κάτι, από το ζωγράφος, από αυτό που κάνεις εσύ, αυτό που κάνω εγώ, τα χρήματα θα έρθουν κάποια στιγμή στο μέλλον. Αλλά το να ξυπνάς το πρωί και να χαίρεσαι τις περισσότερες μέρες, έστω αδελφέ, δεν είναι κάθε μέρα ίδια. Αλλά αν τις περισσότερες μέρες ξυπνάς με πάθος για αυτό που έχεις να κάνεις για 4, 6, 8 ώρες, 10, ό,τι επιλέξεις εσύ, πραγματικά είναι μοναδικό, και αυτό θέλω να μοιραστώ και εγώ και οι επόμενοι καλεσμένοι σε αυτό το podcast, το lifestyle design. Να μην είμαστε σε εισαγωγικά έρμεα της κοινωνίας στην οποία ζούμε. Ας πούμε, εμείς εδώ στην Ελλάδα είχαμε ή και έχουμε πολύ το δημόσιο υπάλληλος. Είναι ιδανικό το να γίνεις δημόσιο υπάλληλος. Και για πάρα πολλούς είναι και μπράβο τους. Αλλά όλοι οι άλλοι, οι οποίοι δεν είναι αυτό το ιδανικό τους, πρέπει να τους βοηθήσουμε
μέσω των podcast, μέσω των υπηρεσιών που προσφέρουμε, για να ανακαλύψουν και να ζούσουν μια ζωή τριγύρω από αυτό που θέλουν. Δεν πήγα να πω να είναι πιο ευτυχισμένοι, αλλά η ευτυχία είναι κάτι λίγο αφαιρετικό. Να ζήσουν μια πιο intentional ζωή, βάσει αυτών που θέλουν οι ίδιοι. Ανέφερες ότι έχεις κάνει 30 επαγγέλματα Plus. Το είχα ακούσει προετοιμαζόμενος για τη σημερινή μας συνομιλία. Το είχα ακούσει και σε μια τηλεοπτική σου συνέντευξη. Θα πω, έχεις κάνει πάρα πολλά, αλλά αν δεν έκανες αυτό που έκανες σήμερα, ποιο από τα προηγούμενα σου επαγγέλματα, ας πούμε ότι πρέπει να κάνεις ένα παλιό σου επάγγελμα για πάντα. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου πρώτο επάγγελμα? Από αυτά που έκανα στο παρελθόν, θα έλεγα ότι μου άρεσε περισσότερο όταν εργαζόμουν στην HP, στη Hewlett Packard, φανταστική εταιρεία, φανταστικός εργοδότης, με πολύ καλές παροχές και εργασιακό περιβάλλον. Εκεί ουσιαστικά έκανα πωλήσεις εταιρικές, πουλούσα λάπτοπ και υπολογιστές σε εταιρείες. Είχαμε παραγγελίες, ξέρω εγώ, 100 λάπτοπ, 300 υπολογιστές, 700 υπολογιστές. Αυτό εμένα μου άρεσε γιατί ήμουν μέσα στη τεχνολογία, μάθαινα πράγματα τεχνολογικά που δεν κυκλοφορούσαν ακόμα στην αγορά. Οπότε έβλεπα τις εξελίξεις της τεχνολογίας. Δηλαδή, ας πούμε, τότε το 2011 που ήμουν εγώ εκεί με το 2013, είχε πράγματα που ακόμα δεν κυκλοφορούν στην αγορά. Φαντάσου τώρα τι έχουν φτιάξει οι άνθρωποι, ξέρω εγώ, και δεν ξέρουμε. Από το 2010 ξέρω, υπάρχουν κάτι φανταστικά λάπτοπ, ας πούμε, που ακόμα δεν κυκλοφορούν. Φαντάσουμε ότι είναι πιο μεγάλα τα κόστη ακόμα. Οπότε ήμουνα μέσα στη τεχνολογία, έβλεπα τις εξέλιξεις, μου άρεσε αυτό. Μου άρεσε που έκανα συναντήσεις με πελάτες, πήγαινα, ας πούμε, σε εταιρείες μεγάλες, πολυεθνικές και μεγάλες ελληνικές και γνώριζα διευθυντές μηχανογράφησης, έτσι, CIO, IT managers, IT directors, κυρίως τέτοιους ανθρώπους, και έβλεπα και καινούριο εργασιακό περιβάλλον κάθε φορά. Έμπαινα, ξέρω εγώ, θυμάμαι στο Intersports που είχε παντού ρακέτες και άμμο και πατίνια και τέτοια, ξέρω εγώ, στα γραφεία. Πήγαινα, ξέρω εγώ, σε άλλη εταιρεία, στο Μυτιληναίο νομίζω, είχε καταράκτη στο λόμπι, τεχνητό καταράκτη, ξέρω εγώ. Πήγαινα σε άλλη εταιρεία, είχε άλλη, ξέρεις, δηλαδή έβλεπα διαφορετικό εργασιακό περιβάλλον κάθε φορά που μου άρεσε αυτή η φάση και γνώρισα και κόσμο. Ήμουνα και με τα Maximum που πήγαινα και μ' άρεσε να οδηγάω, οπότε πήγαινα από εδώ και από εκεί με το αυτοκίνητο. Έκανα και τη βόλτα μου ουσιαστικά. Αυτά μου άρεσε. Είχα κάνει ένα ταξίδι εκπαιδευτικό στο εξωτερικό, πάλι με τη Hewlett Packard, οπότε θα κρατούσα, δηλαδή από τα παλιά, αυτός το θεωρώ σαν νούμερο 1 που έκανα. Πολύ, πολύ, ναι. Η τεχνολογία όντως σε τραβάει. Αναφέρεις τον όρο, πηγαίνεις μπρος και πίσω με τον όρο επιχειρηματίας και freelancer. Πώς θα τα όριζες εσύ αυτά τα δύο? Εντάξει, στο μυαλό μου είναι πιο πολύ ότι freelancer είναι πιο πολύ φάση solopreneur, όχι απαραίτητα όμως, δηλαδή ότι έχω μια ατομική επιχείρηση με online υπηρεσίες, ωραία, που τις κάνουμε μόνοι μας. Από εκεί και πέρα όμως, μπορώ να έχω συνεργάτες, κάποιοι έχουν συνεργάτες, κάποιοι προσλαμβάνουν υπαλλήλους και έχουν ομάδα, άλλοι προσλαμβάνουν freelancers και έχουν ομάδα με freelancers, και έτσι ήμασταν και εμείς με την προηγούμενη εταιρεία, καμιά δεκαριά freelancers, ας πούμε. Ωραία. Επιχειρηματίας το έχω στο μυαλό μου σαν πιο μεγάλη έννοια, ότι έχω πιο πολύ προσωπικό, ας πούμε, και πιο πολλά πράγματα, αλλά για μένα η επιχειρηματικότητα είναι και πιο πολύ σαν mindset, ουσιαστικά. Okay. Τι είναι το mindset που διαφοροποιεί το freelancer από τον επιχειρηματία? Αυτό που έχω διαπιστώσει είναι ότι, εντάξει, ας πούμε, ο επιχειρηματίας έχει ένα mindset πιο ηγετικό, πιο δημιουργικό, πιο καινοτόμο. Θα έλεγα, έχει στο μυαλό του συνήθως να έχει πολλαπλές επιχειρήσεις, όχι μία. Δηλαδή οι freelancers συνήθως έχουν μια επιχείρηση, τη δική τους ατομική επιχείρηση. Ενώ ο επιχειρηματίας θα πει: εγώ θα έχω και μια επιχείρηση με career coaching και μια επιχείρηση με παγωτά. Στο μυαλό σου. Γιατί ένας επιχειρηματίας έχει πολύ περισσότερα πράγματα, ναι, και δοκιμάζει πράγματα, είναι διαφορετικά μεταξύ τους. Κάποια πράγματα τα κάνει επειδή του αρέσουν, κάποια πράγματα είναι καθαρά σαν επενδυτικά project. Μπορεί να μην του αρέσουν και να τα κάνει απλά γιατί έχουν potential για χρήματα, ας πούμε, κτλ. Σαν επενδύσεις. Οπότε αυτό έχω στο μυαλό μου. Ότι ο επιχειρηματίας έχει πολλά πράγματα στο μυαλό του που θέλει να δημιουργεί, να δοκιμάζει, να ρισκάρει, να μαθαίνει κτλ. Ταιριάζει σε όλους, λες,
freelancing ή το επιχείρημα. Όχι, μην πάμε στο επιχείρημα. Το Ναι, freelancing ναι. πιστεύεις ταιριάζει σε όλους? Δεν ταιριάζει σε όλους. Αν έχει κάποιος, για παράδειγμα, σαν νούμερο ένα αξία την ασφάλεια, θα τρομοκρατηθεί με το freelancing. Πρώτον, δεν έχει σταθερό εισόδημα. Κάθε μήνα μπορεί να είναι διαφορετικός και με μεγάλες διακυμάνσεις, σαν το roller coaster, τα τρενάκια του Luna Park. Πέρα από αυτό, ο freelancer χρειάζεται να έχει πολύ περισσότερες δεξιότητες από έναν υπάλληλο. Γιατί εγώ μπορώ να είμαι υπάλληλος, παράδειγμα, είμαι σύμβουλος καριέρας σαν υπάλληλος σε μια εταιρεία. Και τι κάνω? Κάνω συμβουλευτική στους πελάτες της εταιρείας. Ενώ σαν freelancer χρειάζεται να μάθει και για marketing και για πωλήσεις και για βρύση πελατών. Ένα σωρό άλλα πράγματα πέρα από τις υπηρεσίες που προσφέρω. Άρα πολύ περισσότερα skills και προσωπικές δεξιότητες και hard skills. Ναι, εγώ θα έλεγα το πιο σημαντικό σε αυτή την περίπτωση είναι να αγκαλιάσεις τον πόνο και την αλλαγή η οποία έρχεται κάθε μέρα, γιατί πραγματικά έχεις να αντιμετωπίσεις τόσες διαφορετικές καταστάσεις και όσο μεγαλώνεις, το οποίο είναι ευχής έργων προφανώς να μεγαλώσεις και να χτίσεις ένα business, γίνεται όλο και πιο πολύπλοκο και οι πίστες κάποιες φορές είναι πολύ δύσκολο να τις ξεπεράσεις. Βέβαια. Και είναι και αυτά που γίνονται τα unexpected, τα προσδόκητα πράγματα, έτσι. Δηλαδή μια μικρή αλλαγή στα γυρνάει όλα boomerang. Όπως το AI τώρα, Στο που είναι AI, μια ακριβώς. τεράστια αλλαγή και νομίζω θα κάνει disrupt όλα τα business model. Δηλαδή σε βάθος χρόνου και όσο εξελίσσονται τα μοντέλα του AI θα κάνει disrupt απολύτως τα πάντα. Πλην ενδεχομένως τουλάχιστον οτιδήποτε γίνεται πίσω από τον υπολογιστή, γιατί ακόμα στο φυσικό μας κόσμο τα humanoids νομίζω είναι λίγο πιο πίσω σε σχέση στον κόσμο των beat. Το AI θα έχει μεγαλύτερη επιρροή για την ώρα, μέχρι και να έρθει βέβαια και στο φυσικό κόσμο. Ναι, που ήδη γίνεται αυτό έτσι σε κάποιες χώρες. Η Κορέα, η Ιαπωνία, η Κίνα εδώ και χρόνια έχουν πολλά ρομπότ. Υπάρχουν εστιατόρια, καφετέριες, καταστήματα λιανική, σούπερ μάρκετ, ξενοδοχεία που είναι μόνο ρομπότ σε αυτές τις χώρες. Η Κίνα έχει εδώ και χρόνια ταξί που είναι αυτόνομα, χωρίς οδηγούς, για παράδειγμα. Ναι, ναι. Ήδη σε άλλες χώρες γίνονται αυτά τα πράγματα. Υπάρχουν γιατροί που είναι ρομπότ, χειρουργοί που είναι ρομπότ και κάνουν χειρουργικές επεμβάσεις κανονικά. Ήδη γίνονται αυτά τα πράγματα σε άλλες χώρες. Ναι, ναι, ναι. Και θα έρθουν και σε εμάς ή τέλος πάντων και εμείς Ένα θα χρόνο. πούμε. Ναι, ναι, θέμα χρόνου είναι και πρέπει να προσαρμοζόμαστε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Ξέρω, έχει περάσει αρκετά η ώρα, αλλά έχω ακόμα κάποιες ερωτησούλες. Από την εμπειρία σου με όλους αυτούς τους εκατοντάδες ανθρώπους που έχεις κάνει coaching και consulting, έχεις παρατηρήσει κάποια χαρακτηριστικά ενός καλού freelancer ή καλού επιχειρηματία να πεις «Α, κοίτα, αυτός έχει αυτά τα δύο πράγματα που του δίνουν, ας πούμε, ένα αβαντάζ για μεγαλύτερη επιτυχία», να το πω έτσι. Είναι για μένα οι action takers, δηλαδή αυτοί που μπαίνουν σε δράση. Έχει τύχει, ας πούμε, να έχω κάποια άτομα που να κάνουμε συμβουλευτική coaching για το Ikigai και όλα αυτά, να καταλήγουμε σε κάποια πράγματα και να μην κάνουμε μετά τίποτα. Γιατί έχουν στο μυαλό τους limiting beliefs, I'm not good enough, δεν είμαι αρκετός ή δεν ξέρω ή διάφορα πράγματα και μπορεί να παγώνουν. Και είναι κάποιοι άλλοι, μπαμ, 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 όλα το ένα πίσω από το άλλο. Μου είχε τύχει, ας πούμε, κοπέλα από τη Βουδαπέστη, Ουγγαρέζα, με το που πριν τελειώσουμε τη συνεδρία του Ikigai, άρχισε να ψάχνετε για τα αποτελέσματα που πηγαίναμε προς τα εκεί, ας πούμε, και μετά βγάλαμε τα αποτελέσματα και το κατοχυρώσαμε ότι είναι, ας πούμε, προς τα εκεί τι ταιριάζει να πάει. Αξιοποίησε ένα πρόγραμμα που της πρότεινα, το Erasmus for Young Entrepreneurs, το οποίο δεν έχει σχέση με φοιτητές, είναι άτομα που σκέφτονται να γίνουν επιχειρηματίες ή freelancers και μπορούν να πάνε σε μια άλλη χώρα, σε μια αντίστοιχη εταιρεία freelancer, να κάνουν για 6 μήνες επιδοτούμενη ουσιαστικά σαν πρακτική άσκηση με τα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από μέχρι 1.200 ευρώ το μήνα, ανάλογα τη χώρα, και πήγε με το πρόγραμμα αυτό κατευθείαν στην Ισπανία, στην Ανδαλουσία, σε μια εταιρεία που επέλεξε εκείνη. Καθόταν εκεί πέρα όλη μέρα να μάθει τα πάντα, ενώ το πρόγραμμα θέλει μόνο λίγες ώρες. Εκείνη καθόταν όλη μέρα, ακόμα και 10 ώρες πολλές φορές. Γιατί μαθαίνει τα πάντα. Το βρίσκω απίστευτο ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έρχεται και σου λέει «Φίλε, θα σε πληρώνω για μέχρι 6 μήνες να πας σε έναν senior, ας πούμε, σε έναν επιχειρηματία που όντως έχει τρέξει επιχειρήσεις κτλ. Θα σε πληρώνω για να μάθεις δωρεάν». Είναι τρομερή αξία. Εγώ είμαι μέρος του προγράμματος. Αυτή τη στιγμή έχω και έναν Young Entrepreneur. Νομίζω είμαστε στον 6ο ή στον 7ο Young Entrepreneur
Και δεν ξεκίνησαν όλοι οι επιχειρήσεις, δεν τα πήγανε, δεν είχαν όλοι Εντάξει, ε, δοκιμάσου. την εξέλιξη που ιδανικά θα ήθελα να έχουν, αλλά είναι πραγματικά και γενικά τα Erasmus προγράμματα να τα τσεκάρουν. Δεν έχουμε χρόνο να τα συζητήσουμε, ίσως μια επόμενη φορά. Ναι, ναι. Για να κλείσουμε το θέμα του επιχειρήν, ποιες είναι, ενδεχομένως ανέφερες κάποια, αλλά θα ήθελα να απαντήσεις συγκεκριμένα τώρα. Ποιες είναι οι προκλήσεις που εσύ αντιμετώπισες ξεκινώντας freelancer και με το δικό σου ορισμό, θα σε έλεγα επιχειρηματία αυτή τη στιγμή. Πώς δούλεψε για σένα? Ωραία. Να ξεκινήσω με το ότι εγώ ξεκίνησα με ένα λάπτοπ 200 ευρώ που δεν το ξέρω τη μάνα του. Έλεγα τώρα μπορεί να κραγεί από μέρα σε μέρα. Δεν ήξερε κάτι τι μάρκα ήταν αυτή. Και με ένα κινητό πάλι δεν το ξέρει η μάνα του, ήταν 100 ευρώ ας πούμε σε αξία. Με αυτά ξεκίνησα. Να κάνω online υπηρεσίες κτλ. Με λάπτοπ 200 ευρώ και κινητό 100 ευρώ. Από προκλήσεις, η πρώτη πρόκληση ήταν όταν ξεκίνησα να μπαίνω σε ένα ρυθμό και να έχω πολλά leads, δηλαδή να μου ζητάνε πολλές προσφορές κτλ. Είχα φτάσει σε σημείο, γιατί δεν είχα άτομο να με βοηθάει σε αυτά, να απαντάω σε πελάτες 3 εβδομάδες μετά. Είναι γεια σου, ή ένα μήνα. Είναι γεια σου, πριν ένα μήνα ζήτησε μια προσφορά, ξέρω εγώ, ενδιαφέρεσαι ακόμα. Γιατί δεν προλάβαινα να απαντάω. Γιατί είχα φτάσει να έχω πολλά τέτοια. Και τότε είχα εγώ στο μυαλό μου, το 2019 νομίζω αυτό, είχα στο μυαλό μου ότι όπου πρέπει να έχω πρέπει να νοικιάσω γραφείο και να προσλάβω γραμματέα και να την πληρώνω full time και να πληρώνω και όλα αυτά τα έξτρα πράγματα που χρειάζεται να πληρώνω. Ενώ εγώ ουσιαστικά χρειάζομαι ένα άτομο μόνο για 2-3 ώρες την ημέρα. Άρα για ποιο λόγο να πληρώνω και ενίκια και πόσα άλλα πράγματα και μισθούς. Έτσι το έχω στο μυαλό μου τότε. Δεν ήξερα τι άλλο υπάρχει. Και ένας από τους μέντορες μου στο Σαν Φρανσίσκο στη ΣΥΠΑ μου λέει: Μάρκο, πρόσλαβε VA. Του λέω: τι είναι το VA? Δεν ήξερα καν τι είναι virtual assistant, δηλαδή ψηφιακή βοηθό. Και μου άνοιξε τα μάτια και τότε πρόσλαβα μια virtual assistant, έτσι, γραμματική υποστήριξη online, freelancer για 3 ώρες την ημέρα και μετά έγινε full time και αυτό μου ήλθε στα χέρια. Άρα ήταν μια πρόκληση αυτή που λύθηκε με τη βοήθεια της virtual assistant. Πλέον με τα AI εργαλεία αυτό είναι ακόμα πιο εύκολο. Γιατί υπάρχουν και customer support chatbots και διάφορα πράγματα και voice agents που είναι πιο εύκολο με το AI τώρα, ειδικά στα αγγλικά. Αυτό ήταν μια πρόκληση. Άλλη πρόκληση ήταν να είναι σωστό το marketing για να έρχονται οι κατάλληλοι πελάτες. Θυμάμαι μια φορά είχαμε μάλλον λάθος ρυθμίσεις στα Google Ads και ένα μήνα έκλεισαν όλο μου το ημερολόγιο, όλο το μήνα, ξέρω 50-60 κλήσεις, πώς είχαν κλείσει discovery call, κλήσεις γνωριμίας, τις κλείνανε συνέχεια. Το 80% των ατόμων δεν εμφανιζόταν ποτέ στην κλήση, κάνανε ghosting και περίμενα εγώ σαν το χαζό μόνος μου με την κάμερα και από αυτούς που εμφανιζόντουσαν, σχεδόν όλοι ή νομίζανε ότι είναι δωρεάν συμβουλευτική ή νομίζανε ότι η υπηρεσία μου κάνει 5, 10, 20 ευρώ ή μου προωθούσαν δικές τους υπηρεσίες. Το κορυφαίο, ξέρω εγώ. Οπότε είναι τελείως λάθος. Όλος ο μήνας χάθηκε, ξέρω εγώ, με λάθος κλήσεις γνωριμίας κτλ. Αυτό ήταν μια άλλη πρόκληση, να δούμε να είναι σωστές οι διαφημίσεις κτλ. Τι άλλο, άλλη πρόκληση, είχαμε μια φορά επίθεση, cyber attack από bots από Ρωσία και ρίξαν το website για λίγες ημέρες και δεν μπορούσαμε να τρέχουμε διαφημίσεις και να παίρνουμε leads, προσφορές κτλ. Γιατί ήταν κάτω το website για περίπου μια εβδομάδα νομίζω. Λόγω του cyber attack. Μετά με φόρους και τέτοια πράγματα που είδα ότι πλήρωνα πολλά πράγματα σε φόρους και ασφάλειες και τέτοια πράγματα που δεν χρειαζόταν όπου ήμουν σαν διαισθανόμα. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα έδινα ας πούμε, μόνο και μόνο το ΕΦΚΑ που έδινα περίπου 250 ευρώ το μήνα. Έδινα 250 ευρώ το μήνα για κάτι που δεν χρειαζόμουν τα τελευταία 5-6 χρόνια. Ήμουν αντίστοιχα ειδικά από το 2022 και μετά, πες πριν, ήμουν Ευρωπαϊκή Ένωση κυρίως. Από το 2022 που ήρθα στην Νοτιοανατολική Ασία, εμένα το εύκα μου ήταν 100% άχρηστο. Γιατί δεν ισχύει στο Βιετνάμ ή στη Ταϊλάνδη. Αν πάθαινα κάτι στη Γαλλία, ναι, ήμουν καλυμμένος από το εύκα. Ναι. Και την Ευρωπαϊκή Κάρτα Ασφάλισης Ασθενείας. Αλλά αν πάθαινα κάτι στην Ασία, δεν με καλύπτει. Άρα, εγώ πλήρωνα και έξτρα ασφαλεία, εδώ πέρα ιδιωτική, και το ΕΦΚΑ χωρίς λόγο, χωρίς να προσφέρει κάτι. Διάφορες ίδιες προκλήσεις ή κάποια παλαβά ας πούμε, που έχουμε ας πούμε, στην Ελλάδα, το τύπο ότι πρέπει να έχεις POS. Ρε φίλε, online είναι οι υπηρεσίες μου. Τι να το κάνω το POS? Και με ανάγκασα να αγοράσω POS που το έχω στο σιρτάρι από τότε που το πήρα μέχρι και που έκλεισα την ελληνική επιχείρηση.
Δεν το χρησιμοποίησα ποτέ. Πήγε πια όλα ήταν online. Αλλά μου λέγανε ότι άμα δεν το πάρω θα φάω πρόστιμο κάπου 1.000 ευρώ, πόσο μου είχαν πει. Ή ας πούμε μου λέγανε, για να κάνεις την τάδε υπηρεσία πρέπει να έχεις φυσικό γραφείο 70 τετραγωνικά. Μα λέω αυτή η υπηρεσία είναι online. Για ποιο λόγο να έχω γραφείο 70 τετραγωνικά? Δηλαδή τελείως παράλογα πράγματα, ξέρεις. Ναι. Παράλογα για εμάς και ξέρεις, είναι τόσο δύσκολο αυτοί οι δύο κόσμοι. Ο δικός μας που ενδεχομένως κινείται λίγο πιο γρήγορα, παρακολουθεί τα trends και θέλει να κάνει innovate στο πώς ζει τη ζωή του. Γιατί από εκεί ξεκινάει. Θέλω να ζω έτσι, άρα κάνω αυτό το επάγγελμα. Άρα γίνομαι freelancer, επιχειρηματίας ή remote εργαζόμενος. Και για μένα η δυσκολία μου, μιας και οι περισσότερες επιχειρήσεις που είχα ήταν στην Αγγλία, έχω μόνο μία στην Ελλάδα. Πραγματικά όταν ξεκίνησα να ασχολούμαι με το λογιστή μου και όλα αυτά, όλο το compliance που είχαμε και έχουμε να κάνουμε, αφαιρεί χρόνο από τα πραγματικά παραγωγικά πράγματα. Και δεν είναι ότι μπορείς να πληρώσεις το λογιστή σου και να πεις «Ρε φίλε, σε πληρώνω 300 ευρώ, 400», αλλά τα κάνεις όλα. Δεν γίνεται. Πρέπει να έχεις σκουλαρίκι τον λογιστή σου όλη την ώρα για τα πιο βασικά πράγματα. Το οποίο είναι αντιπαραγωγικό και δεν δίνει καμία αξία σε εσένα, στην εταιρεία και στους πελάτες σου. Είναι απλά και το κράτος. Αλλάζουν και όλη την ώρα και χάνεις την μπάλα και εσύ και ο λογιστής. Και ελπίζεις να έχεις και λογιστή που παρακολουθεί τα trend. Γιατί την είχα πατήσει παλαιότερα μέσω μιας άλλης συνθήκης, τέλος πάντων. Οκ, πάμε λίγο κλείνοντας. Αν και για το επιχειρήν έχουμε πάρα πολλά ακόμα να πούμε, αλλά anyway. Είμαι σίγουρος ότι τους έχουν κάνει αυτή την ερώτηση πολλές φορές, αλλά θα την κάνω κι εγώ. Το πώς μπορώ να γίνω digital nomad. Ποια είναι τα πρώτα στάδια. Ας πούμε ότι έχουμε καταλήξει στα θέματα των αξιών, ξέρουμε γενικά τι θέλουμε να κάνουμε και αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να έχουμε ελευθερία. Ελευθερία κίνησης, γεωγραφικής, ανεξαρτησίας. Ποια θα συμβούλευες εσύ να είναι τα πρώτα βήματα κάποιου? Το ένα είναι καταρχήν να σκεφτούμε, θέλω να είμαι digital nomad στην Ελλάδα και να γυρνάω όλη την Ελλάδα και να εργάζομαι εξ αποστάσεως στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σε όλη την Ευρώπη και στην Ασία, Λατινική Αμερική, που θέλω να είμαι digital nomad. Γιατί αυτό αλλάζει πάρα πολύ τα δεδομένα. Το πού θέλω να είμαι digital nomad. Αν είμαι, αν θέλω να είμαι digital nomad στην Ελλάδα ή ακόμα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μπορώ να το κάνω και σαν υπάλληλος σε πολλές περιπτώσεις. Μπορώ να βρω μια εταιρεία από την Ευρωπαϊκή Ένωση να με προσλάβει και να εργάζομαι εξ αποστάσεως από όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, αν συμφωνεί βέβαια η εταιρεία. Κάποιοι συμφωνούν. Εάν θέλω να ταξιδεύω όλο τον πλανήτη, η πιο εύκολη επιλογή είναι freelancer. Έχω όλη την ευελιξία σαν freelancer να το κάνω αυτό. Άρα το ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι να δούμε, ωραία, ποιο αντικείμενο μας ενδιαφέρει, μας αρέσει. Εάν δεν είναι ακόμα κάτι στο μυαλό μας, εγώ εντάξει, έχω την υπηρεσία του Kigai που βοηθάω κόσμο να καταλήξει σε ποια αντικείμενα μπορεί να του ταιριάζουν και κάποιες φορές τυχαίνει και να τους πω και αντικείμενα που δεν ξέρουν καν ότι υπάρχουν, αλλά τους ταιριάζουν. Και αυτό παίζει σαν σενάριο, ένα 10% πιθανότητα. Ή να ξεκινήσει από κάπου, π.χ. virtual assistant, γραμματική υποστήριξη, και μετά να ειδικεύεται σε κάτι άλλο. Υπάρχουν κάποιοι που ξεκινάνε σαν virtual assistants με γραμματιακά και μετά πάνε προς graphic design, προς social media management, marketing, Google Ads, Meta Ads, video editing. Οπότε, ανάλογα το αντικείμενο, μπορεί να ξεκινήσει. Κάτι που προτείνω εγώ, ανάλογα το budget του καθενός, είναι μπορεί να δοκιμάσει να πάει σε κάποια events για nomads, να γνωρίσει άλλους nomads και να δει τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι, ποιοι είναι αυτοί, τι κάνουν, με τι ασχολούνται και να μπουν στην κοινότητα. Τώρα, πριν μια εβδομάδα, ήταν το Basque Nomad Fest, που ήταν το μεγαλύτερο Nomad Fest στον κόσμο, στη Βουλγαρία, με 800 άτομα. Πάνε εκεί πέρα και βλέπουν τι κάνουν αυτοί εκεί πέρα στον Basque, ξέρω εγώ, οι Nomads. Και άμα θέλουν, πάνε και πιο πριν και μετά το event, γιατί πολλοί μένουν εκεί πέρα και πάνε σε coworking, κάνουν meetups, κάνουν workshops, κάνουν πολλά activities, group activities, έτσι, ομαδικές δραστηριότητες. Άρα να δουν το κόσμο. Και τα αντικείμενα μετά ξεκινάνε σιγά σιγά και δοκιμάζουν. Τώρα, εάν το budget τους είναι σχετικά μικρό ή θέλουν να κάνουν οικονομία στην αρχή μέχρι να πάρει φόρα αυτό που θέλουν να κάνουν, ειδικά αν μιλάμε για freelancing, μπορούν να ξεκινήσουν από μια περιοχή που είναι πάρα πολύ οικονομική. Όπως εδώ στην Τανάκ που είμαι, ναι. Το φαγητό στο εστιατόριο ξεκινάει από €0 τη μερίδα. Φαντάσου, στο εστιατόριο. Ωραία. Αν μαγειρεύουμε σπίτι, δεν το συζητάω. Μπορεί και 20 cents και για τους δύο, ξέρω εγώ. Τα σπίτια, να νοικιάσει κάποιος διαμέρισμα στην Τανάνκ, τα στούντιος ξεκινούν από €50 το μήνα το ενοίκιο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ακόμα και 200-300 ευρώ που να έχει ο άλλος budget το μήνα,
Εδώ πέρα ζει μια χαρά, ξέρω εγώ. Νοικιάζει και διαμέρισμα, τρώει και στα αυτόνια και κάνει και παρέα και με του συνόμου και τα λοιπά και μαθαίνει νέα πράγματα γιατί έχει και πάρα πολλά δωρεάν meetups και δωρεάν workshops. Οπότε, ναι, ξεκινάει από μια τέτοια περιοχή. Θέλει να είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, Βουλγαρία, Μπάνσκο. Τέλειο μέρος για να ξεκινήσει κάποιος. Το Μπάνσκο, πάρα πολύ ωραίο μέρος. Και το καλοκαίρι που είναι καταπράσινο έτσι και με μια θερμοκρασία λίγο πιο χαμηλή από την Αθήνα γιατί είναι πάνω στα βουνά. Να ξεκινήσει κάποιος από την Ευρώπη σαν όνομα, το Μπάνσκο για μένα είναι νούμερο 1 επιλογή. Μου θύμισες εμένα, πέραν το 2016 στο πρώτο μου Nomad event στη Chiang Mai, που ενώ είχα ακούσει πάρα πολλά podcast, είχα γνωρίσει κόσμο και τέτοια, αλλά το να βλέπεις τριγύρω σου 300-400 όσοι ήταν και οι περισσότεροι εξ αυτών πιο μπροστά στο ταξίδι τους από εμένα ως προς τον Digital Nomads, ξέρεις, κόστισε ό,τι κόστισε, δεν ξέρω, πολύ λίγα, αλλά η αξία που πήρα, η ενέργεια και όλα αυτά που επακολούθησαν μετά από εκείνο το event, οριακά η αξία είναι ανεκτήμητη. Βέβαια. Ναι, ναι. Είναι πραγματικά το να βρεθείς τριγύρω. Ή δεν θες digital nomad, θες να γίνεις λογιστής. Ωραία. Πήγαινε, γνώρισε λογιστές. Θες να γίνεις γιατρός. Μπράβο. Πήγαινε, γνώρισε γιατρούς. Να είσαι τριγύρω από τους ανθρώπους σαν τους οποίους θες eventually να γίνεις. Ακριβώς. Μάρκο, να κλείσουμε σιγά σιγά. Πριν σε ρωτήσω πού μπορούμε να σε βρούμε, θα ήθελες εσύ να μας πεις κάτι στο πλαίσιο, κάτι που δεν αναφέρθηκε ή δεν κάλυψες αρκετά. Ναι, δεν θυμάμαι να το αναφέραμε. Εγώ συνδιοργανώνω και το Digital Nomad Festival στο Βιετνάμ, στην Da Nang, που είναι το Μάρτιο. Το επόμενο είναι 20 με 29 Μαρτίου 2026. Οπότε και θα έρθουν πάρα πολλά άτομα από την Ελλάδα στην Da Nang τον Μάρτιο του 2026. Να το έχουν και αυτό στο μυαλό τους πολύ. Αν το κλείσει κάποιος, αν κλείσει τα αεροπλάνα κάποιος από πριν, ειδικά ας πούμε με τις Scooter Lines που είναι Αθήνα, Σιγκαπούρη και Σιγκαπούρη Da Nang και Σιγκαπούρη Χοτσιμίν Da Nang, ανάλογα πώς θα κλείσει, η Σιγκαπούρη Κουάλα Λουμπούρ Da Nang, έχει δύο-τρεις πτήσεις τέλος πάντων. Αν τα κλείσει τα εισιτήρια κάποιος εγκαίρος, θα του πάνε περίπου 400 ευρώ αναδιαδρομή τα αεροπλάνα και όλα τα άλλα είναι τσάμπα. Δηλαδή, το πιο ακριβό κόστος είναι το αεροπλάνο ουσιαστικά, έτσι που είναι γύρω στα 400 ευρώ το άτομο αναδιαδρομή, αν τα κλείσει κάποιος εγκαίρος. Τα άλλα, εντάξει, διαμονή, φαγητά, τα πάντα εδώ είναι όλα πάμφινα, οπότε δεν τα σκεφτόμαστε καν. Χαλάμε πιο πολλά χρήματα στην Ελλάδα από ότι εδώ πέρα, 100%. Ακόμα και, οπότε αυτό δεν τα σκεφτείτε καν σαν έξοδα, μόνο τα αεροπλάνα είναι. Και το κόστος αυτών των event, έχεις δίκιο, είναι πολύ χαμηλό. Ας πούμε στην Ελλάδα στην Αθήνα τώρα είναι 147 ευρώ, μετά θα πάει 197. Άλλα event είναι 300-400 ευρώ. Το Βιετνάμ θα φτάσει περίπου τα 300 ευρώ, τώρα είναι πιο οικονομικό και αυτό. Έχει κάτι εκπτώσεις, early bird κτλ. Αλλά ναι, η αξία είναι κάπου εκεί. Είναι 150 με 400 ευρώ σε αυτά τα event συνήθως. Αλλά η αξία που παίρνει σε όλα αυτά που μαθαίνει, οι γνωριμίες, οι συνεργασίες. Να σου πω ένα παράδειγμα, γνωρίσαμε έναν τύπο στον Μπάνσκο πέρσι, τον Ιούνιο, που ξεκίνησε μία επιχείρηση για Nomads τότε. Και είχε, ξέρω εγώ, πολύ λίγους πελάτες, είχε πρωτοξεκινήσει. Πριν λίγες ημέρες ανακοίνωσε συνεργασία με την ελληνική κυβέρνηση και επεκτάθηκε σε 5 πόλεις. Και αυτό δεν είναι καν από Ελλάδα, είναι από το εξωτερικό και συνεργάστηκε με την ελληνική κυβέρνηση για μια υπηρεσία για Nomads που έχει κάτι προσφορές κτλ. Σε 5 πόλεις. Αθήνα, νομίζω, Ιωάννινα, μου φαίνεται, Καλαμάτα, Θεσσαλονίκη, Κρήτη, κάτι τέτοιο. Ναι, ναι. Πρέπει να βγαίνουμε εκεί έξω και να τολμούμε, γιατί τα 150 ευρώ ή τα 400 ευρώ, ξέρεις, μπορεί να ακούγεται λίγα ή πολλά, αλλά το θέμα δεν είναι με το πραγματικό κόστος, με το actual κόστος, έχει να κάνει με την αξία που λαμβάνεις από αυτή την υπηρεσία την οποία αγοράζεις. Και το να γνωρίσεις 300 άτομα, 100 ή 5 άτομα, οι οποίοι έχουν παρόμοιους στόχους με τους δικούς σου, ναι, η αξία είναι πραγματικά τρομερή. Εδώ, ας πούμε, στο Βιετνάμ, να δώσω ένα παράδειγμα, το εισιτήριο ήταν 150 με 300 ευρώ, ανάλογα το πόσο γρήγορα το αγόραζε κάποιος, και είχαμε 30 ομιλίες σχετικές με επιχειρηματικότητα, τεχνητή νοημοσύνη και όλα αυτά τα πράγματα. Είχαμε 20 δραστηριότητες σε παραλία, σε γκαζόν κτλ. Για health και wellness, για υγεία και ευεξία. Πάνω από 55 meetups και workshops. Είναι extra activities, θέατρο, εκδρομή σε νησί με snorkeling, πόσα άλλα πράγματα ξέρω, που πραγματικά είναι αξία ανεκτήμητη. Και εκδρομίες και όλα αυτά είναι εντυπωσιακό. Πλάκα, τώρα μου θύμισες ότι με έναν
τύπο που γνώρισα από τη Δανία σε αυτό το event που ανέφερα προηγουμένως το 2016. Φτιάξαμε ένα online shop όπου πουλούσαμε μαχαίρια, ιαπωνικά μαχαίρια μαγειρικής. Δεν πήγε πολύ καλά το project για άλλους λόγους, για μια άλλη στιγμή αυτή. Αλλά ναι, δηλαδή, ναι, το έχουμε κάνει και εγώ και εσύ και όλοι μας. Κάπως έτσι δικτυώνεσαι και χτίζεις συνεργασίες ή mentorship. Ωραία. Μάρκο, πού σε βρίσκουμε, πού μπορούμε να σε ακολουθήσουμε? Σίγουρα στο LinkedIn, έτσι με το ίδιο ονοματεπώνυμο, Μάρκος Κορβέσης, όπως το βλέπουν, με καίει. Ωραία, στο LinkedIn, επίσης χρησιμοποιώ Facebook, Instagram. Τώρα, όπως είπα, είμαι σε μια φάση που κάνω rebranding με τη νέα μου επιχείρηση, οπότε ετοιμάζω καινούριο website. Το website δεν το έχω ακόμα έτοιμο. Θα είναι έτοιμο, φαντάζομαι, σύντομα. Ωραία, άρα ναι, LinkedIn, Facebook, Instagram, επίσης WhatsApp, Telegram, Viber, όχι τηλεφωνικός ή με SMS, γιατί είμαι στο Βιετνάμ αυτή τη στιγμή και το περισσότερο χρόνο. Οπότε, αν με πάρει κάποιο τηλέφωνο από την Ελλάδα ή SMS, δεν το απαντάω, δεν γίνεται να το απαντήσω από το Βιετνάμ. Ωραία. Άρα, WhatsApp, ναι. Telegram, Viber, εκεί με βρίσκουν στο email markoskorvesis@gmail.com και στα social media, ουσιαστικά. Σε ευχαριστούμε, Μάρκο, για την σχεδόν 2ωρη συζήτηση σήμερα, αλλά και για την έμπνευση που προκαλείς σε μένα και σε πολλούς άλλους, και πραγματικά προτείνω σε όσους μας βλέπουν ή μας ακούνε σήμερα να σε ακολουθήσουν, ξεκινήσαν το LinkedIn και μετά στα υπόλοιπα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να έχεις μια υπέροχη μέρα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή επιτυχία.